Γεια σας και στο... δεν είχα ανοίξει το μικρόφωνο. Γεια σας και στο YouTube. Ανοίξαμε TikTok, τώρα ανοίγουμε και YouTube. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε όλοι στην παρέα μας και στο YouTube και στο TikTok. Πριν 2 λεπτά άνοιξα και TikTok, το οποίο εξηγώ και λέω ότι θα μιλήσουμε για στενές επαφές σήμερα. Είναι 7 τύποι. Έχουν βγάλει τους 3 τύπους. 4 με 5. Εκεί. Αλλά υπάρχουν και οι 7 τύποι. Θα μπούμε πάρα πολύ βαθιά μέσα και για Roseview και για Area 51 θα μιλήσουμε. Και για τα εμφυτεύματα, για πολλά. Έχω πολλά να πω σήμερα πάνω στο Close Encounters και κάποιες προσωπικές εμπειρίες πάνω σε αυτό. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Καλησπέρα και στο YouTube όλοι. Καλώς ήρθατε. Μόνιμο είμαι, όπως βλέπετε. Ναι, έχω βάλει το γυαλί της στραβωμάρας. Λοιπόν, ναι, γιατί δεν βλέπω. Ναι, σήμερα έρημου είναι πάρα πολύ ωραίο το. Παιδιά, αν ακούτε από το TikTok να λέω κάποια ονόματα, είναι παιδιά που είναι μέσα στο YouTube. Όσοι θέλετε κάθεστε στο TikTok, όσοι θέλετε κάθεστε στο YouTube, το ίδιο πράγμα θα πω, δεν θα αλλάξει κάτι. Λοιπόν, Μάκη, με σκλαβώνεις. Καλώς σας βρήκα, καλώς την Πέτη, την Έρη, τον Μάκη, τον Παναγιώτη, όλους. Χέρμες μου. Σικ. Καλησπέρα, παιδιά. Μάριον, Ραφαηλίτσα μου. Λοιπόν, και καλησπέρα βέβαια και σε όσους μπαίνουν στο TikTok. Λοιπόν, εσείς παιδιά ξέρετε στο TikTok, όσοι ράνουνε, αυτόνουνε, 1, 2, bye bye. Δεν χαπαριάζουμε. Λοιπόν, καλησπέρα Καλλιόπη μου. Καλά είμαι, παιδιά, καλά. Εδώ, κρύο κάνει. Καλά είμαι. Νεράκι πίνω. Λοιπόν, μόνη είμαι. Μ' άφησε μόνη ο Βεράγκος σήμερα. Τι να κάνουμε. Δεν πειράζει. Είναι από μέσα και βλέπει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσουμε από την αρχή. Ό,τι ερωτήσεις... θα μου κάνει νόημα κάποιος, θα μου λέει, να σταματάω, να μπορέσω να απαντάω σε ερωτήσεις. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, τι είναι οι στενές επαφές, έτσι. Λοιπόν, πάμε λίγο, κάτσε να ανοίξω λίγο την οθόνη, γιατί είμαι και στραβιά, δεν βλέπω εδώ πέρα. Όλα. Λοιπόν, είναι πολύ ενδιαφέρον το θέμα σήμερα. Όταν αναφερόμαστε στις στενές επαφές, close encounters, συνήθως το μυαλό μας πηγαίνει σε 2 πράγματα. Την εμβληματική ταινία του Steven Spielberg. Θεωρώ ότι όλοι τον έχουμε δει αυτή την ταινία, έτσι. Ή την επιστημονική κλίμακα ταξί. Κόλλησε όλο το πισί. Περίμενε. Για πάμε λίγο. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά μου κόλλησε λίγο το YouTube και δεν ξέρω γιατί. Ξεκόλλησε. Ξεκόλλησε. Εγώ δεν βλέπω τίποτα όμως. Ναι. Τι? Ναι, τρέχεις κανονικά. Ναι, αλλά εγώ δεν βλέπω τίποτα στο YouTube. Τίποτα όμως. Όποιος γράφει, δεν γράφει, δεν βλέπω τίποτα, αλήθεια. Λοιπόν, πάμε τώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει γίνει. Συγγνώμη λίγο, παιδιά. Δώστε μου ένα λεπτάκι και να συνεχίσω. Έχει κολλήσει. Εγώ δεν βλέπω live chat και τίποτα. Άρα δεν μπορώ να δω τίποτα εδώ. Λοιπόν, η κλίμακα πάμε τώρα. Πάμε στενή επαφή. Δεν βλέπω, να ξέρετε ότι εγώ στο YouTube, όποιος γράφει, δεν γράφει, δεν μπορώ να δω τίποτα. Είναι η οθόνη μαύρη.
Δεν βλέπω τίποτα, καθόλου. Λοιπόν, πάμε τώρα. Στενή επαφή, είπαμε, δεύτερου τύπου. Στενή επαφή τρίτου τύπου. Θέαση οντοτήτων ή πληρώματος μέσω ή κοντά στο σκάφος. Αυτός είναι ο τύπος στο οποίο βασίστηκε η ταινία του 1977. Στενή επαφή τέταρτου τύπου προσθέθηκε αργότερα απαγωγή ανθρώπου από εξωγήινους. Στενή επαφή πέμπτου τύπου. Εκούσια, αμφίδρομη, επικοινωνία μεταξύ ανθρώπων και εξωγήινης νοημοσύνης. Περιστατικά στενής επαφής με φυσικά ίχνη και ραντάρ. Αυτές οι περιπτώσεις ξεχωρίζουν γιατί δεν βασίζονται μόνο σε μαρτυρίες, αλλά σε όργανα και φυσικές αποδείξεις. Το περιστατικό στο δάσος Rendlesham, Αγγλίας, 1980, γνωστό και ως το Roswell της Βρετανίας. Προσωπικό της Αμερικάνικης αεροπορίας, USAF, που στάθευμε εκεί και είδε ένα τριγωνικό σκάφος στο δάσος. Ο αντισυνταγματάρχης Charles κατέγραψε σε κασέτα το συμβάν σε πραγματικό χρόνο. Βρέθηκαν ίχνη προσγείωσης στο έδαφος και υψηλά επίπεδα ραδιοενέργειας στο σημείο. Πάμε τώρα. Υπόθεση Cash Landrum, Τέξας, 1980. 2 γυναίκες και ένα παιδί είδαν ένα τεράστιο αντικείμενο σε σχήμα διαμαντιού που έβγαζε φλόγες. Το αντικείμενο συνοδευόταν από στρατιωτικά ελικόπτερα μετά την επαφή και οι 3 παρουσίασαν συμπτώματα δηλητηρίασης από ακτινοβολία, εγκάβματα, απώλεια μαλλιών, ναυτία, γεγονός που τεκμηρώθηκε ιατρικά. Λοιπόν, αυτό πέφτει στη στενή επαφή δεύτερου τύπου, για να το δώσουμε να το καταλάβει ο κόσμος. Ο Μιχαλάκ πλησίασε ένα σκάφος που είχε προσγειωθεί. Γιώθηκε μια ρητή θερμού αέρα από το σώμα του σκάφους, του προκάλεσε καύματα σε σχήμα πλέγματος στο στήθος του, τα οποία αντιστοιχούν στις τρύπες εξαερισμού του αντικειμένου. Πάλι επαφή δεύτερου τύπου. Λοιπόν, επαφές τρίτου τύπου και τέταρτου τύπου. Οντότητες και απαγωγές. Εδώ τα γεγονότα βασίζονται σε καταθέσεις που πέρασαν από εξονυχιστικό έλεγχο, ανιχνευτές ψευδούς και ύπνωσης. Γιατί? Θα σας εξηγήσω. Σαν υπνοθεραπεύτρια ιατρικής που είμαι κι εγώ, μέσω από ύπνωση μπορείς να βάλεις το subject, γιατί subject λέγονται, εκείνη την ώρα ο άνθρωπος που θα το βάλει σε ύπνωση, ειδικά σε τέτοιες περιπτώσεις που φωνάζουν οι υπνοθεραπευτές, τα άτομα γίνονται subjects. Τους βάζεις κάτω από ύπνωση και κάνεις tap in στο subconscious, στο υποσυνείδητο, για να μπορέσουν εκείνη την ώρα να ανοίξει η πόρτα, μέσα στο υποσυνείδητο, της ημερομηνίας που έγινε η απαγωγή. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Η Μπέτι και η Μπάρνι Χιλ, 1961, η πρώτη Εβραίους γνωστή περίπτωση απαγωγής. Το ζευγάρι ισχυρίστηκε ότι εξετάστηκε ιατρικά μέσα στο σκάφος. Η Μπέτι σχεδίασε ένα αστρικό χάρτη που σύμφωνα με κάποιους ερευνητές έδινε το σύστημα Ζέτα Ρετικούλη, πληροφορία που δεν ήταν κοινότυπη τότε. Travis Walton, 1975. Ένας ξυλοκόπος που εξαφανίστηκε για 5 μέρες μπροστά στα μάτια των 5 συναδέλφων του. Αφού χτυπήθηκε από μια δέσμη φωτός, οι συνάδελφοί του θεωρήθηκαν ύποπτοι για φόνο, αλλά πέρασαν όλοι από ανιχνευτή ψευδούς, επιμένοντας στην ιστορία του UFO. Η σύγχρονη εποχή, Identified Aerial Phenomena, UAP, από το 2017 και μετά, τα γεγονότα δεν είναι απλά θεωρίες, είναι καταγραφές. Και είναι επίσημες παραδοχές του Πεντάγωνου, τον ΗΠΑ. Τι γνωρίζουμε από το Declassified, απορριμμένα έγγραφα. Απορριτημένα έγγραφα. Σύμφωνα με... Απορριτημένα έγγραφα. Σύμφωνα με πρόσφατες καταθέσεις στο Κογκρέσο, όπως του David Grush το 2023, τα γεγονότα που φέρεται να γνωρίζει η κυβέρνηση περιλαμβάνουν ανάκτηση υλικών, ύπαρξη προγραμμάτων που προσπαθούν να κάνουν reverse engineering, αντίστροφη μηχανική σε σκάφη που έχουν συντριβεί. Βιολογικά ευρήματα, ισχυρισμοί για ανέβρεση μη ανθρώπινων βιολογικών στοιχείων στα σημεία συντριβής. Η αρχική κλίμακα του Χάινεκ σταμάτησε στους 3 τύπους. Είπαμε, τύπο Close Encounter τύπο 1, τύπο 2 και τύπο 3. Αλλά με την πάροδο των χρόνων και την αύξηση των αναφορών, οι ερευνητές με κυριότερο τον Jacques Vallée την επέκτηναν στους 7 τύπους.
Ακολουθεί η πλήρης και λεπτομερής ανάλυση της κλίμακας μαζί με τα γεγονότα που τη συνοδεύουν. Έχω τίποτα ερωτήσεις, παιδιά? Δεν είναι. Στέλιο? Όχι, αλλά Ωραία. χρωματοσυγή, όχι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Πρώτος τύπος. Θέαση. Close encounters of the first kind. Έτσι λέγεται. Πρόκειται για την οπτική επαφή με ένα UFO σε απόσταση μικρότερη των 150 μέτρων, όπως είπα και πριν. Λεπτομέρειες. Ο μάρτυρας βλέπει σχήμα, φώτα, κίνηση που δεν αντιστοιχεί σε γνωστή τεχνολογία που έχουν απόταμες γωνιακές στροφές, ακαριαία επιτάχυνση. Γεγονός. Το περιστατικό Kenneth Arnold το 1947. Ο πιλότος είδε 9 επτάμενα αντικείμενα να κινούνται με ταχύτητες άνω των 1.300 χιλιόμετρων την ώρα πάνω από το Mount Rainier. Από την περιγραφή του προέκυψε ο όρος υπτάμενος δίσκος. Αυτό το έβγαλε, να το ξέρετε. Δεύτερος τύπος, φυσική αλληλεπίδραση CE second kind. Το αντικείμενο αφήνει πίσω του απτές αποδείξεις στο περιβάλλον. Λεπτομέρεια. Καμένα δέντρα, αποτυπώματα στο έδαφος, ενεργοποίηση ηλεκτρονικών συσκευών ή κινητήρων, αυτοκινήτων και σωματικές επιπτώσεις, παράλυση, θερμότητα, καψίματα, όπως ανέφερα και πριν. Γεγονός. Ντελφός, Κάνσας, 1971. Ένας έφηβος είδε ένα λαμπρό αντικείμενο να αιωρείται μετά την απογείωσή του στο έδαφος. Έμεινε ένας δακτύλιος που φωσφόριζε στο σκοτάδι. Το χώμα εκεί έγινε αδιάβροχο και δεν μπορούσε να αναπτυχθεί φυτό για χρόνια. Τα έχουμε δει όλα αυτά σε fields στην Αμερική και στην Αγγλία που έχουν διάφορα σχήματα περίεργα. Εγώ τα έχω δει πάντως σε ντοκιμαντέρ και τέτοια. Λοιπόν, τρίτου τύπου. Θέαση οντοτήτων. Close encounters the third kind. Η παρουσία επιβατών μέσα ή γύρω από το σκάφος. Λεπτομέρεια. Οι οντότητες περιγράφονται ως ανθρωποειδή, hybrids ή hybrids, έτσι. Μικρά γκρίζα όντα, grays, η γκρίζη που λέμε, ή ψηλά όντα. Δεν υπάρχει απαραίτητα άμεση επικοινωνία, γιατί μιλάνε με τηλεπάθεια. Γιατί έχουμε και εμείς τη δύναμη. Έχουμε και εμείς, ναι, δύναμη. Το χάρισμα, όπως το λένε μερικοί. Έχουμε καταγεγραμμένο στο DNA μας την τηλεπάθεια. Λοιπόν, δεν υπάρχει άμεση επικοινωνία. Γεγονός Βαρχίχνχα, Βραζιλία, 1996. Μου βάζουν κάτι λέξη που μου στραμπουλάει τη γλώσσα, αλήθεια. Πολλές μαρτυρίες για την πτώση ενός σκάφους και τη θέαση παράξενων όντων με κόκκινα μάτια να περιφέρονται στην πόλη. Ο στρατός απέκλεισε την περιοχή και φαίνεται να περισυνέλεξε τις οντότητες. Τις μάζεψε δηλαδή. Το ότι είχαν κόκκινα μάτια με ξεπερνάει. Όλα κόκκινα μάτια πια. Τέταρτος τύπος. Απαγωγή. See the fourth kind. Η μεταφορά ενός ανθρώπου μέσα στο σκάφος, συνήθως παρά τη θέλησή του. Λεπτομέρεια. Οι μάρτυρες αναφέρουν, μισό λεπτάκι γιατί κατέβηκε πολύ εδώ, οι μάρτυρες αναφέρουν ιατρικές εξετάσεις, τηλεπαθητική επικοινωνία και το φαινόμενο του χαμένου χρόνου, missing time, όπου συνειδητοποιούν ότι λείπουν ώρες από τη μνήμη τους. Γεγονός. Πασκουγκάλα, Μισισίπι, 1973. Δύο ψαράδες ισχυρίστηκαν ότι απάχθηκαν από όντα με δέρμα σαν ελέφαντα και χέρια από δαγκάνες. Η αστυνομία τους έβαλε κρυφά μικρόφωνα για να δει αν λένε ψέματα όταν ήταν μόνοι τους, αλλά εκείνοι συνέχισαν να περιγράφουν έντρομη την εμπειρία τους. Πέμπτου τύπου. Πρωτοβουλία επικοινωνίας CE5. Εκούσια και συνετή επικοινωνία που ξεκινά από τον άνθρωπο. Όταν εμείς επικοινωνούμε με αυτά τα όντα. Λεπτομέρειες. Ομάδες ανθρώπων χρησιμοποιούν διαλογισμό, σήματα λέιζερ ή ραδιοκύματα για να καλέσουν τα σκάφη. Θεωρείται ειρηνική επαφή. Γεγονός το SETI Project του Dr. Steven Greer. Υπάρχουν εκατοντάδες βίντεο από ομάδες που ισχυρίζονται ότι μετά από συγκεκριμένα πρωτόκολλα εμφανίζονται φώτα στον ουρανό που ανταποκρίνονται στα σήματά τους. Λοιπόν, σε αυτό τώρα, στο CE5, 2021, Σκωτία, ήμουνα στο World's Largest Ghost Hunt, έτσι λέγεται στα αμερικάνικα, στα αγγλικά, το World's Largest Ghost Hunt. Ήμουνα στην Επιτροπή ως chairman και είχα αναλάβει όλο το μεταφυσικό κομμάτι, όλες τις ομάδες παγκόσμια. Είχα αναλάβει όλους τους psychics, του medium, τους ενδιάμεσους, όλο το μεταφυσικό κομμάτι από όλες τις ομάδες. Ο Στέλιος πρέπει να το θυμάται.
Μιλάμε για μερόνυχτα, ξαγρυπνούσα, δεν κοιμόμουνα, για να μπορέσω να το φτιάξουμε. Βάσει του Greer, μπόρεσα και έφτιαξα τη γέφυρα, κατάφερα και έφτιαξα το bridge, γιατί bridge λέγεται, γιατί αυτός το είχε φτιάξει, και κατάφερα και έφτιαξα το bridge ανάμεσα στις ομάδες του παραφυσικού από όλο τον κόσμο, μαζί με αυτές τις οντότητες. Ήταν σε συγκεκριμένη μέρα, στη συγκεκριμένη ώρα, συγκεκριμένες δονήσεις. Έγραψα ένα opening prayer, έτσι λέγεται, και ένα closing, το οποίο αυτό που έκανε ήταν ένα wave, μια δόνηση, ένα wave, και μπόρεσα και κατάφερα να φτιάξω το bridge και είχαμε αρκετά καλά αποτελέσματα. Ήταν φανταστικό. Δηλαδή, φανταστείτε κόσμος όπως δούλευα κοντά με την Alison, με την Perron, που αυτή ήταν η... Περίμενε, η Alison Perron. Αυτή είναι ένας από τους μεγαλύτερα άτομα στο παρανόρμα που ασχολείται με το CE5, γιατί τραγουδάει, κάνει δονήσεις, βγάζει μουσική. Αυτή η γυναίκα, αυτή θεωρείται ότι είναι το top στο CE5 Encounters. Η Perron είναι αυτή η κοπελίτσα που έμενε, η κανονική κοπελίτσα που έμενε στο Conjuring House. Τώρα είναι μεγάλη γυναίκα, είναι 70 χρονών, αλλά δούλευα με αυτή τη γυναίκα, με τον Brian Canor, δηλαδή με γνωστά ονόματα, για να τους φτιάξω τη γέφυρα της επικοινωνίας. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν στο TikTok. Να ξέρετε, στο YouTube δεν βλέπω τίποτα. Ένα σκοτάδι βλέπω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Υπάρχουν εκατοντάδες βίντεο από ομάδες που ισχυρίζονται ότι μετά από συγκεκριμένο πρωτόκολλο εμφανίζονται φώτα στον ουρανό που ανταποκρίνονται στα σήματά τους. Όντως ισχύει αυτό. Τραυματισμός CE6 kind. Περιπτώσεις όπου η επαφή οδηγεί σε σοβαρό τραυματισμό ή θάνατο ανθρώπου ή ζώου. Λεπτομέρεια. Εδώ κατατάσσονται και οι περιπτώσεις ακροτηριασμού ζώων, cattle mutations, όπου τα ζώα βρίσκονται χωρίς αίμα και με χειρουργικές τομές ακρίβειας. Γεγονός. Κολάρες, δεν το πάρετε λάθος αυτό, Κολάρες, Βραζιλία, 1977. Το περιστατικό Οπερακάο Πράτο, οι κάτοικοι δέχονται επιθέσεις από ακτίνες φωτός που τους προκάλεσαν τρύπες στο δέρμα και ανεμία. Ο στρατός ερεύνησε το θέμα επί μήνες, επιβεβαιώνοντας τις επιθέσεις. Ναι, κάποιος είπε αν θέλουν τα μηνύματα του. Κάτι είδα περιστασιακά που πέρασε έτσι. 7ος τύπος, υβριδισμός. CE7th kind, η δημιουργία μιας νέας ζωής ή γενετική αλληλεπίδραση μεταξύ ανθρώπου και εξωγήινου. Λεπτομέρεια. Πρόκειται και το αμφιλεγόμενο επίπεδο. Περιλαμβάνει αναφορές για ανθρώπους που ισχυρίζονται ότι έχουν αποκτήσει παιδιά με εξωγήινους ή ότι το DNA τους έχει τροποποιηθεί μετά από μια απαγωγή. Γεγονός. Οι ισχυρισμοί του Αντώνιο Βίλας Μπουάς, 1957, στη Βραζιλία. Ένας αγρότης που υποστήριξε ότι οδηγήθηκε σε ένα σκάφος και ξανακάστηκε σε ερωτική επαφή με μια γυναίκα που δεν φαινόταν πλήρως ανθρώπινη με σκοπό την αναπαραγωγή. Το βαθύ συμπέρασμα. Αυτό που κάνει αυτά τα γεγονότα να ξεφύγουν από τη φαντασία είναι η διασταύρωση όταν έχεις ταυτόχρονα μάρτυρα, άνθρωπος δηλαδή, ραντάρ, τεχνολογία, ίχνη στο έδαφος, φυσική απόδειξη, ιατρικά συμπτώματα και βιολογία. Τότε το φαινόμενο πάβει να είναι πια φαντασία και γίνεται αντικείμενο εθνικής ασφάλειας. Λοιπόν, πάμε να σας διαβάσω και άλλα γεγονότα του πρώτου τύπου. Το περιστασιακό της Τεχεράνης στο Ιράν 1976. Είναι ωραία να τα ξέρουμε αυτά. Αυτό είναι ένα από τα πιο καλά τεκμηριωμένα γεγονότα πρώτου τύπου, καθώς εναπλάκησαν μαχητικά αεροσκάφη και το Πεντάγωνο εξέδωσε αναφορά 4 σελιδών. Το γεγονός, ένα λαμπρό αντικείμενο, εμφανίστηκε πάνω από την Τεχεράνη. 2 μαχητικά F4 στάλθηκαν να το αναχαιτήσουν. Η λεπτομέρεια, καθώς τα αεροπλάνα πλησίαζαν το αντικείμενο στενή επαφή, όλα τα ηλεκτρονικά του συστήματα και τα όπλα τους νεκρώσαν. Όταν απομακρυνόταν, τα συστήματα επαναρχόντουσαν. Οι πιλότοι περιέγραψαν αντικείμενο που άλλαζε χρώματα και έβγαζε μικρότερα σκάφη από μέσα του. Δεύτερος τύπος. Η υπόθεση της Βάλεν Σόλε, Γαλλία, 1965. Εδώ έχουμε αυτές τις αποδείξεις
Εδώ έχουμε αίτιες αποδείξεις στο έδαφος που ερευνήθηκαν από την Γαλλική χωροφυλακή. Το γεγονός ο αγρότης Maurice Massé είδε ένα σκάφος σε σχήμα οειδές να προσγειώνεται στο χωράφι του με λέβαντες. Η λεπτομέρεια μετά την απογείωση στο σημείο έμεινε μια τρύπα βάθους 50 εκατοστών και στο έδαφος γύρω από αυτήν ήταν σκληρό σαν τσιμέντο. Για τα επόμενα 10 χρόνια, στο συγκεκριμένο σημείο δεν φύτρωσε απολύτως τίποτα, ενώ στην υπόλοιπη περιοχή η βλάστηση ήταν κανονική. Τρίτος τύπος. Το σχολείο Ariel, Zimbabwe, 1994. Ένα από τα πιο συγκλονιστικά γεγονότα, γιατί μάρτυρες ήταν 62 παιδιά. Το γεγονός, κατά τη διάρκεια του διαλύματος, ένα σκάφος προσγειώθηκε κοντά στην αυλή. Τα παιδιά είδαν οντότητες με μεγάλα μαύρα μάτια να βγαίνουν έξω. Η λεπτομέρεια, ο ψυχίατρος του Harvard, Dr. John Mack, πήρε καταθέσεις από τα παιδιά και τα 62. Όλα του περιέγραψαν το ίδιο πράγμα. Οι οντότητες τους μετέδωσαν τηλεπαθητικά μηνύματα για την καταστροφή του περιβάλλοντος. Οι μαρτυρίες τους παραμένουν πανημιότυπες ακόμα και τώρα που έχουν ενηλικιωθεί. Τέταρτος τύπος, η απαγωγή του Travis Walton, Αριζόνα, 1975. Ίσως η πιο διάσημη απαγωγή λόγω των πολλαπλών αυτόπτων μαρτύρων. Το γεγονός μια ομάδα 7 ξυλοκόπων είδαν ένα δίσκο νεωρίτης στο δάσος. Ο Walton πλησίασε και χτυπήθηκε από μια μπλε-λευκή δέσμη ενέργειας. Εξαφανίστηκε για 5 μέρες. Λεπτομέρεια, όταν επέστρεψε ήταν σε κατάσταση σοκ. Οι υπόλοιποι 6 ξυλοκόποι πέρασαν από ανιχνευτή ψεύδους και κρίθηκαν ειλικρινείς. Ο Walton περιέγραψε ένα περιβάλλον μέσα στο σκάφος με χαμηλή βαρύτητα και όντα που έμοιαζαν με ανθρώπους, αλλά είχαν παράξενα χαρακτηριστικά. Πέμπτος τύπος, το φαινόμενο The Friendship, Ιταλία, 1956-1978. Μια μακροχρόνια περίπτωση υποτιθέμενης ειρηνικής επαφής. Το γεγονός, μια ομάδα Ιταλών ισχυρίστηκε ότι είχε τακτικές συναντήσεις με εξωγήινους τους W56. Έτσι λέγω τους ονόμασε. Στην Ανδριατική. Η λεπτομέρεια περιείχαν φωτογραφίες, βίντεο και τεχνικές λεπτομέρειες για τη τεχνολογία των επισκεπτών. Αν και αμφισβητήθηκε ο αριθμός των ανθρώπων που εναπλάκησαν πάνω από 100 λένε, καθιστά στην υπόθεση μοναδική στην ιστορία των CE5. Έκτος τύπος, η τραγουδία στο Dyatlov Pass, Ρωσία, 1959, θεωρία UFO. Αν και παραμένει μυστήριο, πολλοί ερευνητές το κατατάσσουν εδώ λόγω του ευρήματος. Το γεγονός 9 έμπειροι ορειβάτες βρέθηκαν νεκροί κάτω από αλόκοτες συνθήκες. Οι σκηνές τους ήταν σκισμένες από μέσα και έφυγαν χωρίς ρούχα στο χιόνι. Η λεπτομέρεια, κάποια από τα θύματα είχαν εσωτερικά τραύματα, σπασμένα πλευρά, χωρίς εξωτερικούς μόλοπες, σαν να δέχθηκαν τεράστια πίεση, ενώ στα ρούχα τους βρέθηκε υψηλή ραδιοενέργεια. Μαρτυρίες από κοντινές ομάδες ανέφεραν πορτοκαλί σφαίρες στον ουρανό εκείνο το βράδυ. Έβδομος τύπος, η περίπτωση της Elizabeth Klarer, Νότια Αφρική, 1954. Μέσα από τις πιο αναλυτικές αναφορές για υβριδισμό, το γεγονός, η Klarer ισχυρίστηκε ότι μεταφέρθηκε στον πλανήτη Μέτον, στο σύστημα του Κένταβρου. Η λεπτομέρεια υποστήριξε ότι απέκτησε παιδί με έναν εξωγήινο ονόματι Ακόν. Παρά το γεγονός ότι ακούγεται σαν επιστημονική φαντασία, η Klarer έδωσε λεπτομέρειες για την αστροφυσική και την πρόωση των σκαφών που αργότερα επιβεβαιώθηκαν ως θεωρητικά πιθανές στους επιστήμονες. Ενώ η ίδια παρέμεινε σταθερή στην ιστορία της μέχρι το θάνατό της. Τι συνδέει όλα αυτά τα γεγονότα? Σε όλες τις περιπτώσεις υπάρχει ένα κοινό μοτίβο, δυσλειτουργία ηλεκτρομαγνητικών πεδίων, φυσιολογικές αλλαγές στους μάρτυρες, ακτινοβολία, ψυχολογικά τραύματα, φυσικά τραύματα, παράκαμψη των νόμων της φυσικής, στιγμιαία πάυση αδράνειας. Θα εστιάσουμε στα αποχαρακτηρισμένα έγγραφα, τη classified documents, των πιο επίσημων φορέων, Πεντάγωνο, CIA, FBI, Blue Book, τα οποία επιβεβαιώνουν ότι αυτά τα γεγονότα δεν ήταν απλά φαντασίες, ούτε φαντασιώσεις, αλλά σοβαρά ζητήματα εθνικής ασφάλειας. Ακολουθούν οι πιο σημαντικές επίσημες καταγραφές. Στέλιο, να υπάρχει κάποιος που θέλει να πει τίποτα? Όχι, έχουν δώσει κάποιες πληροφορίες δεξιά και αριστερά. Είμαι σίγουρη ο Σικ με το Χέρμες. Ο Παναγιώτης, ναι, και ο Σικ. Γενικά γράφουν διάφορα. Από το TikTok δεν έχουμε κάτι ιδιαίτερο. Κάτι τις περισσότερο.
Και βράχικα, τι ωραίο. Λοιπόν, πάντως αυτό εδώ δεν δουλεύει. Πέθανε, να το ξέρεις. Λοιπόν, πάμε εδώ. Θεωρητικά πρέπει να βγεις και να ξαναμπείς, αλλά βγεις και ξαναμπείς. Αν μπω και ξαναμπω, έχασα το live του YouTube. Άστο. Μαύρη οθόνη, παιδί μου. Δεν πειράζει. Όχι, αλλά μπορούμε να κάνουμε το εξής. Λοιπόν, πάμε τώρα. Project Blue. Η αναφορά για το Lake 56. Πάμε για το Project Blue. Όλοι πρέπει να το έχετε ακουστά. Το Project Blue Book ήταν η επίσημη έρευνα της αεροπορίας των ΗΠΑ, USAF. Η περίπτωση του Lakenheath στην Αγγλία θεωρείται η πιο αδιαπέραστη από τους σκεπτιστικιστές. Το έγγραφο... Μετά. Ναι, συγγνώμη λίγο, Στέλιο μου. Εγώ όμως, αν γίνει κάτι και πρέπει να βγει κόσμος να κάνει, να ράνει, αν έχουν ερωτήσεις, δεν μπορώ να το ελέγξω και τα δύο. Εντάξει, θα το φτιάξω μετά. Λοιπόν, λοιπόν, πάμε. Project Blue, η αναφορά... Ναι, το είπαμε. Το έγγραφο. Η αναφορά περιγράφει ένα UFO που εντοπίστηκε από πολλαπλά ραντάρ, εδάφους και αέρας. Η λεπτομέρεια. Το έγγραφος αναφέρει ότι το αντικείμενο έκανε λιγμούς που θεωρείται αδύνατη. Όταν ένα μαχητικό προσπάθησε να το εγκλωβίσει, το UFO βρέθηκε στιγμιαία πίσω από το μαχητικό, ακολουθώντας το σε κάθε του κίνηση. Συμπέρασμα της USAF. Παρόλο που το 90% των υποθέσεων του Blue Book λύθηκαν, αυτή η αναφορά παραμένει στην κατηγορία unknown, άγνωστο. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Το σημείωμα Hotel FBI 1950. Αυτό είναι το πιο δημοφιλές έγγραφο στο ηλεκτρονικό αρχείο του FBI, The Vault. Το έγγραφο, ένα σημείωμα από τον πράκτορα Guy Hotel προς το διευθυντή J. Edgar Hoover. Η λεπτομέρεια αναφέρει ότι ένας ερευνητής της πολεμικής αεροπορίας δήλωσε πως βρέθηκαν 3 υπτάμενοι δίσκοι στο Νέο Μεξικό. Περιγράφει το σκάφος ως κυκλικά με υπεροψημένο κέντρο διάμετρος 15 μέτρα. Βιολογικά στοιχεία. Το έγγραφο αναφέρει ότι μέσα στα σκάφη υπήρχαν 3 σώματα ανθρωποειδών. Ύψος περίπου 1 μέτρου, ντυμένα με μεταλλικά υφάσματα πολύ λεπτής υφής. Η έκθεση της CIA για το περιστατικό στο Καζακστάν 1991. Μετά την κατέρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, αποχαρακτηρίστηκαν έγγραφα που έφτασαν στα χέρια της CIA. Το έγγραφο αναφορά για την πτώση του ενός αντικειμένου στην περιοχή Σαβρίν. Η λεπτομέρεια, σοβιετικοί στρατιώτες περισυλλέξαν ασυντρίμμια που παρουσίαζαν. Ιδιότητες που δεν υπάρχουν στη φύση. Αναφέρεται ότι το υλικό ήταν εξαιρετικά ελαφρύ, αλλά αδύνατο να κοπεί ή να λιώσει με συμβατικά μέσα που έχουμε εμείς στη γη. Σύγχρονη εποχή, η έκθεση UAP του 2021 DNI. Αυτό είναι το πιο πρόσφατο και επίσημο έγγραφο από το γραφείο του Διευθυντή Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, τον ΗΠΑ. Το έγγραφο εξετάζει 144 περιπτώσεις θεάσεων από στρατιωτικούς πιλότους μεταξύ το 2004 με το 2021. Η λεπτομέρεια. Το έγγραφο παραδέχεται επίσημα ότι τα UAP, Identified Aerial Phenomena, είναι φυσικά αντικείμενα, όχι οφθαλμαπάτες, και ότι επιδεικνύουν προηγούμενη τεχνολογία. Reverse Engineering, σύμφωνα με την κατάθεση του David Grushk, 2023, που βασίζεται σε απόρριτα έγγραφα. Οι ΗΠΑ κατέχουν άθικτα και μερικώς κατεστρεμμένα σκάφη μη ανθρώπινης προέλευσης, εδώ και δεκαετίες. Το έγγραφο του δάσους Rendlesham Memo Holt. Ο αντισυνταγματάρχης Charles Holt έστειλε μια επίσημη αναφορά στο Υπουργείο Άμυνας της Βρετανίας. Το έγγραφο περιγράφει την επαφή δεύτερου τύπου με ένα τριγωνικό σκάφος που εξέπεμπε φως. Η λεπτομέρεια, μας λέει, η αναφορά επιβεβαιώνει ότι οι μετρητές Geiger έδειξαν αιχμή ακτινοβολίας Β, ακριβώς στα 3 σημεία που πάτησαν τα πόδια του σκάφους στο έδαφος. Τι αποδεικνύουν αυτά τα έγγραφα? Αντίθετα με τις θεωρίες συνωμοσίας, αυτά τα έγγραφα δείχνουν ότι ο στρατός ανησυχεί, όχι για τους εξωγήινους ως όντα, αλλά για την τεχνολογική υπεροχή που επιδεικνύουν αυτά τα σκάφη. Υπάρχει φυσική απόδειξη, τα ραντάρ και οι μετρητές ραδιενέργειας δεν κάνουν λάθος, συγκάλυψη πολλές φορές και πολλές αναφορές
τελειώνουν απότομα με τη σημείωση Security Classification. Top Secret, σταματώντας την περαιτέρω δημόσια έρευνα. Περιγραφή των Grey Aliens, τους γκρίζους που λέμε. Βιολογικές οντότητες. Στα απόρριτα έγγραφα, οι οντότητες αυτές αναφέρονται συχνά ως EBE, Extraterrestrial Biological Entities. Extraterrestrial. Εξωγήινες βιολογικές οντότητες. Ορίστε. Οι περιγραφές είναι ανατριχιαστικά παρόμοιες σε βάθος δεκαετιών, δηλαδή είναι ίδιες περιγραφές. Ανάστημα και δομή ύψος μεταξύ 1 με 1,30. Το σώμα τους είναι εξαιρετικά λεπτό, με δυσανάλογα μεγάλο κεφάλι, αχλαδόσχημο, έχει σχήμα αχλαδιού. Δεν έχουν εμφανή μυϊκή μάζα, υποδηλώνοντας ότι ζουν σε περιβάλλοντα χαμηλής βαρύτητας ή παίρνουν πολύ χρόνο σε σκάφη. Το δέρμα περιγράφεται ως γκρίζο με υφή που θυμίζει δέρμα καρχαρία ή ερπετού ή και ελέφαντα. Ψυχρό, ελαστικό και χωρίς πόρους ή τρίχες. Τα μάτια. Το πιο χαρακτηριστικό στοιχείο, μεγάλα αμυγδαλωτά καλυμμένα από ένα μαύρο ημιδιαφανή προστατευτικό φακό σε γυαλιά ηλίου. Κάτω από αυτόν τον φακό έχουν βρεθεί μάτια με βιολογική δομή που επιτρέπει την όραση σε φάσματα πέρα από το ανθρώπινο υπέρυθρα υπεριοδή. Τέτοια μάτια θέλω, δεν γίνεται. Στόμα και μύτη. Πολύ μικρές σχισμές, σύμφωνα με αναφορά αυτό και ο Phil Colso. Δεν έχουν δόντια ή πεπτικό σύστημα, παρόμοιο με το δικό μας, γεγονός που οδήγησε στη θεωρία ότι απορροφούν θρεπτικά συστατικά μέσα από το δέρμα τους. Επικοινωνία. Δεν διαθέτουν φωνητικές χορδές, όλες οι συνεφορές στενών επαφών μιλούν για άμεση τηλεπάθεια. Ο μάρτυρας ακούει τις σκέψεις στο κεφάλι του χωρίς ήχο. Γιατί έχουμε τη δύναμη της τηλεπάθειας. Τέλος. Λοιπόν, τεχνολογία. Η Αντωνία Ναι. λέει ότι είχε βρει ένα δικό μας βίντεο Ναι. που κάναμε συνέντευξη και μεταφράζαμε Ναι. με κάποιους ανθρώπους που είχαν στενές επαφές στην δουλειά. Ναι. Το θυμάσαι αυτό το βιντεάκι πρέπει να είναι 2-3 χρονών. Ναι, τόσο είναι. Ραδιόφωνο, σε ραδιόφωνο πρέπει να ήταν. Με ένα μουσάτο πρέπει να ήταν. Ναι, νομίζω με το μουσάτο. Ναι, και την Ειρήνη, το μοντέλο. Λοιπόν, έγινα μου σχήμα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τεχνολογία κίνησης, πώς πετούν αυτά τα σκάφη. Σύμφωνα με την αντίστροφη μηχανική reverse engineering που περιγράφουν επιστήμονες όπως ο Bob Lazar, ο οποίος ισχυρίστηκε ότι εργάστηκε στο τομέα S4 της Area 51, η τεχνολογία τους δεν βασίζεται στην καύση, αλλά στη φυσική του χωροχρόνου. Το στοιχείο 115 Μοσκόβιουμ. Ο Λαζάρ ισχυρίστηκε ότι το 1989, δεκαετίες πριν το στοιχείο συντεθεί επίσημα στα εργαστήρια, ότι τα σκάφη χρησιμοποιούν το στοιχείο 115 ως καύσιμο. Το στοιχείο αυτό τοποθετείται σε ένα μικρό αντιδραστήρα. Μέσω βομβαρδισμού με πρωτόνια παράγει αντιύλη, η οποία παρέχει τεράστια ενέργεια. Ενισχυτές βαρύτητας gravity amplifiers. Τα σκάφη δεν σπρώχνουν τον αέρα όπως ένα αεροπλάνο. Κάνουν κάμψη του χωροχρόνου. Οι 3 ενισχυτές βαρύτητας στη βάση του σκάφους παράγουν ένα βαρυτικό κύμα που λυγίζει το χώρο μπροστά από το σκάφος. Μηδενική αδράνεια, επειδή το σκάφος βρίσκεται μέσα σε μια φούσκα δική του βαρύτητας, οι επιβάτες δεν νιώθουν την πίεση των G, που να κινείται με 20.000 χιλιόμετρα την ώρα και να κάνει στροφή 90 μοίρων ακαριέα χωρίς να διαλυθεί το σκάφος. Αόρατα. Το βαρυτικό πεδίο λυγίζει και το φως γύρω από το σκάφος, καθιστώντας το αόρατο με γυμνό μάτι, ενώ παραμένει ορατό στο ραντάρ ή το αντίστροφο. Η κατάθεση του David Fravor 2004. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ γερό γεγονός που συνδέει την περιγραφή των οντοτήτων με την τεχνολογία. Ο πιλότος David Fravor είδε το περίφημο tic-tac. Το γεγονός. Το αντικείμενο δεν είχε φτερά, δεν είχε ορατή μηχανή και ορώταν πάνω από το νερό. Η κίνηση. Όταν ο Fravor προσπάθησε να το πλησιάσει, το αντικείμενο εξαφανίστηκε σε κλάσματα δευτερολέπτου και εμφανίστηκε ξανά στο σημείο όπου έπρεπε να πάει. Ο πιλότος μετά το cap point, το οποίο ήταν 100 χιλιόμετρα μακριά. Το συμπέρασμα. Το αντικείμενο διάβασε το σύστημα, το αεροπλάνο και το χρησιμοποίησε τεχνολογία αναδίπλωσης χώρου για να φτάσει εκεί πριν από αυτόν. Λοιπόν, συνοψίζοντας τα στοιχεία, αν ενώσουμε όλα τα κομμάτια, οι οντότητες φαίνεται να είναι κατασκευασμένες ή εξελιγμένες για ταξίδια μεγάλης διάρκειας και αντοχής σε ακτινοβολία. Τα σκάφη δεν πετούν αλλά γλιστρούν μέσα στον ιστό της πραγματικότητας.
υποτιθέμενη συνθήκη Γκρέιντα 1954. Σύμφωνα με αναφορές πρώην στρατιωτικών όπως ο William Cooper, η πρώτη επίσημη επαφή της κυβέρνησης των ΗΠΑ έγινε επί προεδρίας Dwight D. Eisenhower. Το γεγονός λέγεται το 1954 στην αεροπορική βάση Edwards. Ο Χόλομαν, ο Eisenhower, συναντήθηκε με εκπρόσωπους των Grays, τους γκρίζους δηλαδή. Οι όροι της συνθήκης. Οι εξωγήινοι θα παρήχαν προηγούμενη τεχνολογία, οπτικές ίνες, τραντζίστορ, τεχνολογία stealth. Ως αντάλλαγμα, η κυβέρνηση θα τους επέτρεπε να απαγάγουν ένα περιορισμένο αριθμό ανθρώπων για γενετική έρευνα, υπό την προϋπόθεση ότι οι επαχθέτες δεν θα παθαίνανε κακό. Και θα τους επέστρεφαν οι μνήμες. Καμία πλευρά δεν θα αποκάλυπτε ποτέ την ύπαρξη της άλλης στο κοινό τους. Έτσι. Η κατάταξη. Αναφορές λένε ότι οι Grays παραβίαζαν τη συνθήκη, απαγάγοντας πολύ περισσότερους ανθρώπους και αποκρύπτοντας τα γενετικά τους πειράματα. Γεγονός που οδήγησε τη δημιουργία των μαύρων προγραμμάτων για την αντιμετώπιση τους. Θα μιλήσουμε και γι' αυτά. Υπόγειες βάσεις στο μυστήριο της Ντούλτσε, Νέο Μέξικο. Υπάρχουν αναφορές για τεράστιες πολυεπίπεδες υπόγειες εγκαταστάσεις όπου οι ανθρώποι και οι EBE, εξωγήινες βιολογικές οντότητες, συνεργάζονται. Η βάση Ντούλτσε θεωρείται μια κοινή βάση. Ο Θόμας Καστέλο, πρώην αξιωματικός ασφάλειας, ισχυρίστηκε ότι η βάση έχει 7 επίπεδα. Επίπεδο 6 ονομάζεται Nightmare Hall. Το hall, ναι. Το hall του εφιάλτη. Η αίθουσα του εφιάλτη, όπου γίνονται πειράματα γενετικής και υβριδισμού. Σύγκρουση του 1979. Ο Φιλ Σνάιντερ, μηχανικός, ισχυριστεί ότι κατά τη διάρκεια εξκαφών για την επέκταση της βάσης, οι Αμερικάνοι κομμάντος Delta Force ήρθαν σε ένοπλη σύγκρουση με τις οντότητες. Δεκάδες στρατιώτες έχασαν τη ζωή τους από ενεργειακά όπλα. Λογικό. Γιατί βρίσκονται εδώ? Οι τρεις κύριες θεωρίες. Τα απόρριτα έγγραφα και αναλυτές καταλήγουν σε 3 πιθανά σενάρια. Η γενετική διάσωση, the genetic theory. Οι Grays περιγράφονται συχνά ως βιολογικά ρομπότ ή μια φύλη που πεθαίνει. Λόγω υπερβολικής κονοποίησης, το DNA τους έχει καταρρεύσει. Στόχος, χρησιμοποιούν το ανθρώπινο DNA για να δημιουργήσουν υβρίδια που θα μπορούν να επιβιώσουν και να συνεχίσουν το είδος τους. Η επιτήρηση των πυρηνικών, the Sentinels. Υπάρχει μια αδιαψεύστη συνέδεση των αίτια με πυρηνικές εγκαταστάσεις. Γεγονός στη βάση Malmstrom 1967. Ένα UFO αερούθηκε πάνω από το Σιλό και απενεργοποίησε τους 10 πυρηνικούς πυράβους της Minuteman. Στόχος φαίνεται να ενεργούν ως φύλακες, εμποδίζοντας την ανθρωποειδή αυτοκαταστροφή που θα μπορούσε να επηρεάσει το χρονοχρονικό συνεχές. Γάμα. Διάσταση και όχι διάστημα. The Interdimensional Theory. Ο Jacques Vallée, ο κορυφαίος ερευνητής, στην οποία βασίστηκε ο ρόλος του Γάλλου επιστήμονα στις στενές επαφές, υποστηρίζει ότι δεν έρχονται από άλλους πλανήτες. Στόχος. Είναι οντότητες από άλλες διαστάσεις που συνεπάρχουν μαζί μας. Μας ελέγχουν όπως εμείς ελέγχουμε τα ζώα σε ένα πάρκο. Αυτό που έχω πει 1.000.000 φορές. Ότι μας έχουν κατασκευάσει. Και θεωρώ ότι μας έχουν κατασκευάσει και 7 φορές. Αυτή είναι η 7η φορά. Και βλέπει ότι φτάνουμε στην καταστροφή πάλι, πουμ, όπως κάναν πάντα. Έχει και φέρνος μια εύλογη απορία. Ναι. Λέει ότι αν ήταν η ανθρωπότητα, Ναι. ήταν στο επίπεδο να φτιάξει όντα τεχνικής νοημοσύνης. Ναι. Δεν θα όργωναν το σύμπαν. Ισχύει. Μήπως άλλοι πολιτισμοί το έχουν κάνει ήδη αυτό. Ισχύει. Οπότε δέχεται αυτούς τους εξωγήινους που βλέπουμε εμείς. Να τους έχουμε... Ίσως να είναι μια άλλη κατασκευή ενός άλλου πολιτισμού. Ναι. Θα μπορούσε. Τόσα interdimensionals υπάρχει. Γιατί και εμείς κατασκευή ενός άλλου πολιτισμού είμαστε. Υβρίδια είμαστε. Τι είμαστε? Genetics. Hybrid. Αποτύχαμε. Ναι, για άλλη μια φορά. Για άλλη μια φορά αποτύχαμε. Γι' αυτό, τι να πιάσω? Το Ice Age. Πόσους κατακλυσμούς έχουν γίνει? Εξαφανίζουν το ανθρώπινο είδος. Πάμε να το ξαναφτιάξουμε πάλι. Κατάλαβες? Λοιπόν, τώρα είμαστε η 7η γενιά που λέμε. Για να δούμε. Πού θα φτάσουμε. Λοιπόν, ο στόχος είναι οντότητες... ναι.
Στόχος είναι οντότητες από άλλες διαστάσεις που συνεπάρχουν μαζί μας. Μας ελέγχουν και όπως εμείς ελέγχουμε τα ζώα, αυτό που είπα, σε ένα πάρκο, διαμορφώνοντας τη θρησκεία και την κουλτούρα μας για χιλιάδες χρόνων. Λοιπόν, πάμε. Το πρωτόκολλο SOM 101. Πρόκειται ένα αποχαρακτηρισμένο ή διερευμένο εχειρίδιο οδηγιών για το στρατό, σχετικά με το τι πρέπει να κάνει κάποιος αν βρει ένα σκάφος. Οδηγίες: αποκλεισμός περιοχής, καραντίνα, άμεση μεταφορά των βιολογικών δειγμάτων σε ασφαλές τοποθεσίες όπως η βάση Wright-Patterson, χρήση ψευδών ιστοριών, cover stories για τον τύπο, που έχουν πτώσει μετεωρίτη ή δοκιμαστικού αεροσκάφους. Πόσα τέτοια έχουμε ακούσει. Το 2023, ο David Krusk κατέθεσε στο Κογκρέσο ότι υπήρχαν programs of recovery and reverse engineering, προγράμματα ανάκτησης και αντιστροφικής μηχανικής, που λειτουργούν χωρίς την έγκριση των εκλεγμένων κυβερνησιών. Αυτό σημαίνει ότι τα γεγονότα που συζητάμε μπορεί να είναι η μεγαλύτερη αλήθεια που κρατήθηκε ποτέ κρυφή. Καρδινιώμα. Ναι. Θέλω όποτε τελειώσεις Ναι. να δούμε λίγο δύο πραγματάκια που έχει ζητήσει ο ΣΥΚ. Αν μπορούμε να βρούμε πληροφορίες τώρα. Παιδιά, έχω κι άλλο κατεβατό, πες του ΣΥΚ. Ναι, εντάξει, ποιο άλλο. Ναι, έχω κι άλλο κατεβατό. Ίσως όχι. Κράτησε το αυτό, γιατί ίσως τον καλύψω σε αυτά που έχω γράψει, έτσι. Ναι, δεν ξέρω αν θα υπάρχει πιο μετά. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Λοιπόν, η βάση Dulce, τα επίπεδα του εφιάλτη. Αυτό. Παιδιά, τα έχω καλύψει όλα. Του Dulce και Phil. Τα έχω όλα αυτά, όλα. Εντάξει. Λοιπόν. Δεν θέλω να υπάρχει κανείς παραπάνω. Κανένα δεν αφήνω παραπάνω. Λοιπόν, πάμε. Η βάση Dulce στο Νέο Μεξικό θεωρείται η κεντρική έδρα της συνεργασίας ανθρώπων και Grace. Λέγεται ότι είναι μια υπόγεια πόλη με πάνω από 18.000 οντότητες. Επίπεδο 1-4 χρησιμοποιούνται για τη διοίκηση, τη διαμονή του ανθρώπινου προσωπικού και τα εργαστήρια πληροφορικής. Επίπεδο 5, security level. Εδώ αρχίζει ο έλεγχος. Είναι το επίπεδο που στεγάζονται οι οντότητες. Το προσωπικό περιγράφει το δέρμα τους ως κρύο και την ατμόσφαιρα ως πολύ περίεργη, με όζοντος και θείου. Επίπεδο 6. The Nightmare Hall. Εδώ γίνονται τα πειράματα γενετικής μηχανικής. Αναφορές μιλούν για δεξαμενές με υγρά που καλλιεργούν ανθρωποειδή όντα. Πειράματα διασταύρωσης DNA ανθρώπων και εξωγήινων υβρίδια. Πλάσματα με πολλαπλά άκρα ή παραμορφωμένα χαρακτηριστικά που μοιάζουν με προϊόντα αποτυχημένων δοκιμών. Επίπεδο 7. Storage. Χιλιάδες άνθρωποι και υβρίδια σε κατάσταση κρυοϊγονικής ψήξης ή αναστολής. Ο Θόμας Καστέλο ισχυρίστηκε ότι είδε σειρές από σειρές ανθρώπων σε κλουβιά, οι οποίοι ήταν όφους. Βιολογικό υλικό. Η σύγκρουση του 1979. Ο Σνάιντερ περιέγραψε μια μάχη όπου οι Αμερικάνοι στρατιώτες προσπάθησαν να μπουν σε μια περιοχή που ελεγχόταν αποκλειστικά από τους Γκρέι. Οι Γκρέι χρησιμοποίησαν μια συσκευή στο στήθος τους, όπου εξέπεμπε μια μπλε ακτίνα, η οποία κυριολεκτικά έκαψε τα εσωτερικά όργανα των στρατιωτών. Ο ίδιος ο Σνάιντερ επέζησε με σοβαρά εγκάρματα στο στήθος και έχασε μερικά δάχτυλα. Αίτια και πυρηνικά όπλα. Η επίσημη παρέμβαση. Εδώ αφήνουμε τις φήμες και πάμε σε επίσημες αναφορές πιλότων και αξιωματικών που είχαν τον έλεγχο πυρηνικών πυράβλων. Το μοτίβο είναι ξεκάθαρο. Τα αίτια, τα UFO δηλαδή, έχουν τη δυνατότητα να ενεργοποιούν ή να απενεργοποιούν τα όπλα μας κατά βούληση. Βάση Μάλμαστρομ, Μοντάνα, 1967. Ρόμπερτ Σάλας. Ο λογαγός Ρόμπερτ Σάλας ήταν υπεύθυνος για μια ομάδα 10 πυρηνικών πυράβλων, Minuteman. Το γεγονός, ενώ βρισκόταν στο υπόγειο θάλαμο, ελέγχο, οι φρουροί από πάνω του φώναζαν έντρομοι ότι μια πορτοκαλί λαμπερή σφαίρα αερώταν πάνω από την πύλη της βάσης. Η παρέμβαση. Μέσα σε δευτερόλεπτα, 10 πυράβλοι τέθηκαν εκτός λειτουργίας. No-go status, έτσι το φωνάζανε. Το σύστημα είναι κρίσιμη βλάβη, παρόλο που τα συστήματα ήταν εντελώς ανεξάρτητα μεταξύ τους. Τα UFO έστειλαν ένα μήνυμα. Μπορούμε να σταματήσουμε τον πόλεμο σας όποτε θέλουμε. Και γιατί δεν κάνετε κάτι τώρα? Και γιατί δεν κάνουν κάτι τώρα? Για να μας πάρει μπάλα όλους. Έχουν το δικό τους τρόπο να το σταματήσουν. Λοιπόν, περιστατικό στο Bent Waters, Αγγλία, 1980. Στο Ιωδάσος, Rendlesham, ένα UFO εθεάθη να ρίχνει μια λεπτή δέσμη φωτός. Κατευθείαν μέσα στις αποθήκες όπου φυλασσόντουσαν οι πυρηνικές κεφαλές του ΝΑΤΟ. Ο στρατός δεν έδωσε ποτέ εξήγηση για το τι σκάναρε το φως αυτό.
Σοβιετική Ένωση, Ουκρανία 1982. Σε μια αντίστοιχη βάση στην Ουκρανία, στο Μπάιλεκορ έκανε το αντίθετο. Ενεργοποίησε τη διαδικασία εκτόξευσης των προϊράβλων. Οι αξιωματικοί έβλεπαν τους κωδικούς να εισάγονται μόνοι τους και τα ρολόγια να μετρούν αντίστροφα για πυρηνικό πόλεμο. Λίγο πριν την εκτόξευση, το UFO απομακρύνθηκε και το σύστημα επανήλθε στο 0. Ήταν μια επίδειξη απόλυτης κυριαρχίας πάνω στην ανθρώπινη τεχνολογία. Είμαστε τόσο μπροστά τους. Τόσο. Ούτε. Η συμφωνία που έσπασε. Γιατί η κυβέρνηση δεν μας τα λέει. Σύμφωνα με τα έγγραφα Majestic 12, η τεχνολογική εξάρτηση. Ο στρατός φοβάται ότι αν αποκαλύψει την αλήθεια θα παραδεχτεί ότι δεν μπορεί να προστατεύσει τον πληθυσμό από μια ανώτερη νοημοσύνη. Ενεργειακή επανάσταση, την τεχνολογία των σκαφών Zero Point Energy θα έκανε το πετρέλαιο και το ηλεκτρικό ρεύμα άχρηστα μέσα σε μία μέρα, καταστρέφοντας την παγκόσμια οικονομία. Ίσως χρειάζεται. Φρίκι. Η παραδοχή ότι οι άνθρωποι χρησιμοποιούνται ως πειραματόζα σε βάσεις όπως η Dolce θα προκαλούσε παγκόσμιο χάος και επανάσταση. Το επόμενο βήμα. Τα γεγονότα αυτά δείχνουν ότι η επαφή δεν είναι κάτι που θα συμβεί, αλλά κάτι που συμβαίνει εδώ και 80 χρόνια στα κρυφά. Το TR-3B, Black Manta, το ανθρώπινο UFO. Πάμε τώρα στα ανθρώπινα UFO. Είναι το πιο διάσημο σκάφος της σειράς Tactical Reconnaissance. Λέγεται ότι αναπτύχθηκε από το Northrop Grumman και τη Lockheed Martin στα τέλη της δεκαετίας του 80 και επιχειρεί από την Area 51. Σχήμα. Τεράστιο μαύρο τρίγωνο με στρογγυλωμένες γωνίες. Φωτισμούς. Διαθέτει ένα μεγάλο κυκλικό φως στο κέντρο και 3 μικρότερα σε κάθε γωνία. Το κεντρικό φως δεν είναι προβολέας, αλλά μέρος του συστήματος πρόωσης. Πρόωση Magnetic Field Disruptor. Χρησιμοποιεί ένα δακτύλιο επιταχυντή γεμάτο με υδράργυρο υπό τεράστια πίεση, ο οποίος περιστρέφεται με 50.000 στροφές το λεπτό. Αυτό δημιουργεί ένα μαγνητικό πεδίο πλάσματος που ακυρώνει τη βαρύτητα κατά το 89%. Μπορούμε να φτιάξουμε κάτι τέτοιο. Κινητήρες αντιβαρύτητας. Όχι. Θα ξεκινήσουμε από τα βασικά. Πού θα βρούμε τόσο υδράργυρο. Έχουμε. Όλος ο πλανήτης είναι γεμάτος. Αποτέλεσμα, το σκάφος γίνεται εξαιρετικά ελαφρύ, μπορεί να επιτυχάνει σε ταχύτητα Mach 9+, ή να αιωρείται εντελώς αθόρυβα. IRV, Alien Reproduction Vehicle, το Flux Liner. Στα τέλη της δεκαετίας του 80, ο εικονογράφος Mark McIntyre αποκάλυψε σχέδια από ένα σκάφος που είδε ένας φίλος του σε μια απόρριτη έκθεση της αεροπορίας. Τεχνολογία. Το ARV είναι η ανθρώπινη προσπάθεια να αντιγράφει το δίσκο των Grace, τον υπτάμενο δίσκο. Λειτουργία. Δεν χρησιμοποιεί κινητήρες jet, βασίζεται σε τεράστιους πυκνοτές που δημιουργούν ηλεκτροβαρυτική πρόωση. Εσωτερικό. Δεν έχει παράθυρα, οι πιλότοι βλέπουν έξω μέσω κάμερων υψηλής ευκρίνειας και οθονών, ενώ το κάθισμα του πιλότου βρίσκεται σε μια σφαίρα στο κέντρο για προστασία από τις δυνάμεις G. Project Aurora και το SR-91. Πολλοί πιστεύουν ότι το Aurora ήταν η κάλυψη για την ανάπτυξη σκαφών που χρησιμοποιούν υπερηχητική καύση σε συνδυασμό με εξωγήινα υλικά που αντέχουν σε ακραίες θερμοκρασίες. Χαρακτηριστικό, τα σκάφη αυτά είναι υπεύθυνα για το skyquakes, σεισμούς στον ουρανό, που ακούγονται σε διάφορα μέρη του κόσμου, καθώς σπάζουν το φράγμα του ήχου σε πολύ μεγάλα υψόμετρα. Πώς ξεχωρίζουμε το TR-3B από ένα εξωγήινο σκάφος? Σύμφωνα με τους ερευνητές υπάρχουν 3 σημάδια. Γωνίες. Τα ανθρώπινα σκάφη TR-3B έχουν συνήθως γωνιώδες τριγωνικό σχήμα. Τα αυθεντικά εξωγήινα σκάφη είναι συχνά δισκοειδή σφαιρικά σε σχήμα tic-tac. Σαν τις καραμέλες που τρώμε. Ήχος. Το TR-3B παράγει ένα χαμηλό υπόκοφο ηλεκτρικό βομβό, humming. Τα εξωγήινα σκάφη είναι συνήθως απόλυτα αθόρυβα. Φώτα. Τα ανθρώπινα σκάφη έχουν συχνά ορατά φώτα πλοήγησης σαν αεροπλάνο. Τα εξωγήινα σκάφη εκπέμπουν φως ως παραπροϊόν του ιονισμού του αέρα και το βαρυτικό τους πεδίο. Η σύνδεση με το Solar Warden. Υπάρχουν αναφορές ότι το TR-3B είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Το πρόγραμμα Solar Warden φέρεται να είναι ένας μυστικός διαστημικός στόλος, Secret Space Program, που περιπολεί το ηλιακό μας σύστημα, χρησιμοποιώντας μητρικά σκάφη μήκους χιλιόμετρων. Γεγονός. Το 2002 ο hacker Gray McKinnon εισέβαλε στους υπολογιστές της NASA και του Πεντάγωνου και ισχυρίστηκε ότι βρήκε αρχεία που ανέφεραν non-terrestrial offices,
μη υγιεινούς αξιωματικούς και ονόματα σκαφών που δεν υπάρχουν σε κανένα επίσημο κατάλογο του ναυτικού. Η μεγάλη εικόνα. Αν το TR-3B υπάρχει, τότε πολλές από τις θεάσεις αίτια τα τελευταία 30 χρόνια δεν είναι εξωγήινη, αλλά ο στρατός που δοκιμάζει την τεχνολογία που έκλεψε ή δανείστηκε από τις στενές επαφές. Τα εμφυτεύματα. Πάμε τώρα για εμφυτεύματα. Έχει κανείς ερωτήσεις? Στέλιο? Όχι, πληροφορίες δίνω. Τα εμφυτεύματα, implants, αποτελούν το πιο χειροπιαστό και ταυτόχρονα το πιο ανοιγματικό κομμάτι των στενών επαφών τέταρτου τύπου. Εδώ δεν μιλάμε μόνο για ιστορίες, αλλά για αντικείμενα που έχουν αφαιρεθεί χειρουργικά και έχουν αναλυθεί σε εργαστήρια. Ο κορυφαίος ερευνητής σε αυτό το τομέα ήταν ο χειρούργος Dr. Roger Lair. Μισό λεπτάκι να το σβήσω αυτό. Decline. Ωραία. Λοιπόν, τα εμφυτεύματα, ναι. Ο κορυφαίος ερευνητής, ο Dr. Gray, ο κορυφαίος ερευνητής σε αυτό το τομέα ήταν ο χειρούργος Dr. Roger Lair, ο οποίος πραγματοποίησε 17 επεμβάσεις αφαίρεσης τέτοιων αντικειμένων από άτομα που ισχυρίζονται ότι είχαν απαχθεί. Φυσικά και τεχνικά χαρακτηριστικά. Αυτά τα αντικείμενα δεν μοιάζουν με τίποτα που κυκλοφορεί στο εμπόριο. Οι εργαστηριακές αναλύσεις από ιδρύματα όπως το Los Alamos National Laboratory έδειξαν το εξής. Σύνδεση μετάλλων. Πολλά αμφυτεύματα αποτελούνται από μετεωριτικό σίδερο με ισοτοπικές αναλογίες που δεν απαντούνται στη Γη. Δεν τα βρίσκουμε στη Γη. Περιέχουν σπάνια στοιχεία όπως ηρίδιο, γερμάνιο και παλάδιο. Νανοδομή κάτω από το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, το αντικείμενα αυτά φαίνονται να έχουν κατασκευαστεί με νανοτεχνολογία. Έχουν βρεθεί δομές που μοιάζουν με μικροκυκλώματα, αλλά σε κλίμακα ατόμων. Να ρωτήσω κάτι τώρα, άσχετο. Το εμβόλιο του COVID δεν έχει νανό τέτοια? Έτσι δεν ξέρω εγώ. Λες. Πάμε παρακάτω. Τα δύο αυτά είναι... Ναι, πάμε. Βιολογική ενσωμάτωση. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι το σώμα δεν τα απορρίπτει. Δεν υπάρχει φλεγμονή, δεν υπάρχει ουλώδες ιστός γύρω από αυτά τα αντικείμενα. Αντίθετα, τα νευρικά κύτταρα του ανθρώπου αναπτύσσονται μέσα και γύρω από το αντικείμενο, ώστε να είναι μέρος του νευρικού συστήματος. Πού τοποθετούνται και γιατί? Το σημείο τοποθέτηση είναι συνήθως στρατηγικά. Στο κρανίο, πίσω από το αυτί, μέσω της ρηνικής οδού, πιστεύετε ότι επηρεάζουν το κέντρο του λόγου ή τη μνήμη. Στα άκρα, χέρια, πόδια, δάκτυλα, συνήθως σε σημείο που δεν γίνεται εύκολα αντιληπτά. Ποιος είναι ο σκοπός τους? Παρακολούθηση, tracking, λειτουργούν ως συσκευές εντοπισμού GPS, ώστε οι ερωτώτες να βρίσκουν το στόχο τους ανά πάσα ώρα και στιγμή. Έλεγχος βιολογίας, συλλογή δεδομένων για τις ορμόνες, το στρες και την κατάσταση της υγείας του επεκθάντος. Αν έχω επεκταθεί, να ξέρετε ότι δεν θα τους αρέσουν οι ορμόνες οι δικές μου, με τίποτα, και τα νεύρα μου. Μετέδοση δεδομένων. Ο Dr. Lair παρατήρησε ότι ορισμένα εμφυτεύματα εξεπέμπουν ραδιοσυχνότητες FM σε πολύ υψηλή συχνότητα GHz, στέλνοντας σήμα προς το διάστημα. Παράδοξα φαινόμενα κατά την αφαίρεση. Οι χειρούργοι έχουν καταγράψει περιστατικά που ξεφεύγουν από τη λογική. Σκληρότητα. Ορισμένα αντικείμενα ήταν αδύνατο να κοπούν με ατσάλινο ιστέρι, αλλά όταν αφαιρέθηκαν από το σώμα έγιναν ξαφνικά έθραυστα. Κίνηση. Υπάρχουν μαρτυρίες ότι τα φυτέυματα έτρεχαν μακριά από τον ιστέρι. Μέσα στον ιστό του ασθενούς, σαν να είχαν δική τους νοημοσύνη ή να ελέγχονται μαγνητικά. Τα νένο τέτοια που λέγαμε. Απουσία πόνου. Οι ασθενείς συχνά δεν γνώριζαν ότι είχαν κάτι μέσα τους μέχρι να το δείξει μια τυχαία ακτινογραφία. Η περίπτωση του Alien Biochip. Σε μια ανάλυση που έγινε σε φύτευμα το 1995, βρέθηκε ότι το αντικείμενο περιλαμβάνονταν από μια γκρίζα μεμβράνη, παρόμοια με το δέρμα των Grace. Όταν η μεμβράνη αφαιρέθηκε, το μέταλλο στο εσωτερικό άρχισε να οξυδώνεται ακαριαία, υποδομώντας το βιολογικό περίβλημα, το προστάτευε από το οξυγόνο της ατμόσφαιράς μας. Η σύνδεση με τη βάση Dulce και τα Black Projects. Εδώ κλείνει ο κύκλος. Αν η βάση Dulce είναι το κέντρο γενετικών πειραμάτων, τα φυτέματα είναι τα εργαλεία πεδίου. Ο στρατός μέσα από το Black Projects προσπάθησε να αντιγράψει αυτήν την νανοτεχνολογία. Λέει ότι τα σύγχρονα microchips και οι αισθητήρες που χρησιμοποιούμε σήμερα είναι παιδιά της αντίστροφης μηχανικής αυτών των φυτεμάτων. Ο σκοπός του επίπεδου 6. Το επίπεδο 6 είναι χώρος στάθμευσης ή αποθήκευσης, αλλά το επίπεδο 6 δεν είναι χώρος στάθμευσης ή αποθήκευσης, αλλά ένα γενετικό εργαστήριο
που σύμφωνα με τις μαρτυρίες εκεί πραγματοποιούνται η έρευνα για την τροποίηση του DNA και τη δημιουργία υβριδικών όντων. Οι Grace φαίνεται να ζητούν έναν τρόπο να σταματήσουν τη δική τους βιολογική παρακμή χρησιμοποιώντας ανθρώπινο γενετικό υλικό. Τι περιγράφουν οι μάρτυρες, τη φρίκη. Λοιπόν, είστε έτοιμοι. Οι αναφορές στο εσωτερικό του Nightmare Hall περιγράφουν σκηνές που θυμίζουν ταινία τρόμου, αλλά κατά... Έφαγα τέτοιο, περίμενε λίγο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λίγο. Ωραία. Τι περιγράφουν οι μάρτυρες στη φρίκη. Αναφορές από το ιστορικό του Nightmare Hall περιγράφουν σκηνές που θυμίζουν ταινία τρόμου, αλλά κατέθετο ως πραγματικά γεγονότα. Γυάλινες δεξαμενές, σειρές από κυλινδρικά δοχεία γεμάτα με ένα κύκρι παρένιο ή φωσφορίζον υγρό, αμνιακό υγρό μάλλον. Μέσα από αυτά αναπτύσσονται έμβρια, αμνιακό υγρό, ή ενήλικα όντα που δεν είναι ούτε πλήρως ανθρώπινα ούτε πλήρως εξωγήινοι. Υβριδικά όντα. Μαρτυρίες μιλούν για πλάσματα με πολλά άκρα, ανθρωποειδή με χαρακτηριστικά ερπετών ή γκρίζων και οντότητες που μοιάζουν με ανθρώπους, αλλά έχουν παραμορφωμένα άκρα ή μάτια. Πειράματα συμπεριφοράς λέγεται ότι αυτό το επίπεδο δοκιμάζουν παθητικού ελέγχου και mind control, χρησιμοποιώντας απεχθάντες που βρίσκονται σε κατάσταση καταστολής. Η ατμόσφαιρα και η ασφάλεια. Το επίπεδο 6 περιγράφεται ως ένας χώρος με πολύ χαμηλές θερμοκρασίες και τη διατήρηση των βιολογικών δειγμάτων. Δρακόντια μέτρα, μόνο επιλεγμένοι επιστήμονες και ειδικές ομάδες ασφάλειας επιτρέπονται να εισέλθουν. Οι Grace έχουν το απόλυτο έλεγχο σε αυτό το τμήμα, με τους ανθρώπους που τους στρατούν να εκτελούν κυρίως βοηθητικές εργασίες. Ήχη και τηλεπάθεια. Ο Καστέλο ισχυρίστηκε ότι μπορούσες να ακούσεις τις κραυγές ή την απόγνωση των όντων τηλεπαθητικά, ακόμα και αν επικρατούσε απόλυτη ησυχία στο διάδρομο. Η σύγκρουση και αγνοούμενη. Σύμφωνα με τη θεωρία, η περιβόητη μάχη του Ντούλτσε ξεκίνησε όταν οι Αμερικάνοι στρατιώτες ανακάλυψαν το μέγεθος της φρίκης στο επίπεδο. Ανθρώπους σε κλουβιά και δεξαμενές, οι οποίοι είχαν δηλωθεί ως αγνοούμενοι στην επιφάνεια. Η προσπάθεια απελευθέρωσης τους οδήγησε στην ένοπλη σύραξη με τα ενεργειακά όπλα των εξωγήινων. Γιατί θεωρείται κλειδί στην υπόθεση UFO. Το Nightmare Hall υπάρχει, σημαίνει ότι η κυβέρνηση έχει αποδεχτεί τη θυσία ανθρώπων με αντάλλαγμα την τεχνολογία. Η εξωγήινη παρουσία δεν είναι απλώς εξερευνητική, αλλά παρασιτική. Πολλά από τα μαύρα προγράμματα της ιατρικής και της βιολογίας, όπως η κλωνοποίηση, μπορεί να ξεκίνησαν από εκεί. Σημείωση. Ο Φιλ Σνάιντερ, που αποκάλυψε πολλές από αυτές τις λεπτομέρειες, βρέθηκε νεκρός υπό πολύ περίεργες συνθήκες το 1996, λίγο καιρό αφού άρχισε να δίνει διαλέξεις για το τι είδε κάτω από τη γη. Επίπεδο 7 της Ντούλτσε και εξαφανίσεις σε εθνικά πάρκα. Αν το επίπεδο 6 είναι το εργαστήριο, το επίπεδο 7 είναι η αποθήκη. Το επίπεδο 7, οι ελάχιστες μαρτυρίες περιγράφουν ατελείωτους διαδρόμους με χιλιάδες ανθρώπους σε κρυογονική κατάσταση, μέσα σε ζωτικό υγρό. Λέγεται ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι το νόμισμα της συμφωνίας. Βιολογικό υλικό για πειράματα τροφή. Missing 411 και εθνικά πάρκα. Ο ερευνητής David Πολίδης, Έλληνας, έχει καταγράψει χιλιάδες μυστήριες εξαφανίσεις ανθρώπων σε εθνικά πάρκα των ΗΠΑ. Πολλές η Ντούλτσε ή τον Έλλης. Το μοτίβο. Άνθρωποι εξαφανίζονται σε δευτερόλεπτα δίπλα στους δικούς του. Τα σκυλιά δεν βρίσκουν ίχνος μυρωδιάς. Όταν και αν βρεθούν, είναι σε σημεία που έχει γίνει έρευνα πολλές φορές. Ή χιλιόμετρα μακριά σε απρόσιτες κορυφές, συχνά χωρίς παπούτσια και χωρίς σαφή αιτία θανάτου. Η σύνδεση. Η θεωρία υποστηρίζει ότι οι υπόγειες βάσεις διαθέτουν εξόδους μέσα σε αυτά τα πάρκα και οι απαγωγές γίνονται για να τροφοδοτείται το επίπεδο 7. Το περιστατικό του Roswell 1947 είναι η μητέρα όλων των περιστατικών. Τον Ιούλιο του 1947 τρίβει στην έρημο του Νέου Μεξικού. Η πρώτη ανακοίνωση. Ο στρατός εξέδωσε επίσημο δελτίο τύπου λέγοντας «Η αεροπορία εχμαλώτησε ένα επτάμενο δίσκο». Την επόμενη μέρα το ανακάλεσαν λέγοντας ότι ήταν μετεωρολογικό μπαλόνι. Τι θα λέγανε. Τι βρέθηκε πραγματικά. Σύμφωνα με τον ταγματάρχη Τζέσσε Μάρσελ, τα συντρίμμια ήταν από ένα μέταλλο που δεν γεγόταν, δεν κοβόταν και αν το τσαλάκωνες απέστρεφε μόνο στο αρχικό του σχήμα. Memory metal. Οι οντότητες μαρτυρίες από το νοσοκομείο της βάσης ανέφεραν τη μεταφορά 4 με 5 πτώματα. Ήταν μικρόσωπο με μεγάλα κεφάλια και σχιστά μάτια. Ένα από αυτά λέγεται ότι ήταν ζωντανό και μεταφέρθηκε σε απόρριτη τοποθεσία. Αυτό το γεγονός αναγκάσε την κυβέρνηση να δημιουργήσει μια ομάδα διαχείρισης του απόλυτου μυστικού. Η ομάδα Majestic 12. Μετά το Roswell, ο πρόεδρος Τρούμαν κατάλαβε ότι το θέμα ήταν πολύ μεγάλο για το απλό στρατό. Έτσι ίδρυσε τη Majestic 12.
Ποιοι ήτανε? Μια ομάδα 12 κορυφαίων επιστημόνων, στρατιωτικών και πρακτόρων πληροφοριών, όπως ο Βάνεβερ Μπούς και ο Ρόσκο Χίλενκότερ. Σκοπός 1. Η απόκρυψη της εξωγήινης παρουσίας από το κοινό, The Big Lie, η μέλη της εξωγήινης τεχνολογίας για στρατιωτική χρήση. Η διαξαγωγή διπλωματίας με τις οντότητες, η μετέπειτα συνεργασία που οδήγησε στην Ντούλτσε. Τα έγγραφα του 1984 διέρευσαν σε φιλμ έγγραφα που έμοιαζαν με επίσημες ενημερώσεις. Προς τον πρόεδρο Eisenhower, αν και το FBI το χαρακτήρισε fake. Πολλοί αναλυτές πιστεύουν ότι περιείχαν αληθινές πληροφορίες αναμειγμένες με παραπληροφόρηση. Πώς ανώνονται όλα αυτά? Αν τα βάλουμε στη σειρά, η ιστορία έχει ως εξής. 1947. Roswell. Αποδεικνύει ότι δεν είμαστε μόνοι και δεν είναι την πρώτη ύλη, συντρίμμια. 1952. Ιδρύεται η MJ12 για να ελέγξει την κατάσταση. 1954. Η MJ κλείνει συμφωνία με τους Gray, Greada Treaty. 1960-1970 κατασκευάζονται υπόγειες βάσεις Dulce Area 51, S4 για την κοινή εργασία πάνω στη τεχνολογία και το DNA. 1979 η κατάσταση βγαίνει εκτός ελέγχου, μάχη της Dulce. Αλλά το μυστικό είναι πλέον τόσο μεγάλο που δεν μπορεί να αποκαλυφθεί χωρίς να καταρρεύσει η κοινωνία. Σήμερα τα Black Projects, TR3B, πετούν πάνω από τα κεφάλια μας, ενώ το επίπεδο 7 παραμένει ως ο πυλός εφιάλτης κάτω από τα πόδια μας. Το τελευταίο ερώτημα πολλοί αναρωτιούνται γιατί τώρα το 2024 και 2026 η κυβέρνηση άρχισε να παραδέχεται τα αίτια, UAP, UFO. Η απάντηση των whistleblowers είναι ανησυχητική, γιατί η τεχνολογία τους δεν μπορεί πλέον να κρυφτεί και γιατί η συμφωνία με τις οντότητες πλησίασε στο τέλος της. Αυτά, παιδιά μου. Λοιπόν, τα είπα. 1 ώρα ακριβώς. Αλήθεια. 1 ώρα ακριβώς. Ωραία. Και άμα βάζαμε και τις όλες τις πληροφορίες που έχει στείλει ο Παναγιώτης, ο Σικ, ο Χέρμες, θα είχαμε φτάσει το 2 ώρα. Τέλεια. Μια χαρούλα. Λοιπόν, κάποια ερώτηση δεν έχω. Δεν τους άφησα άφωνους όλους. Ναι, ή αφήσα το κινητό και πήγα να μαγειρέψουν, πήγα να φτιάξουν. Βαρέθηκα να μ' ακούνε, δεν πειράζει. Κάτσε γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα η κακομοίρα. Τίποτα. Για να δούμε εδώ τίποτα. Μήπως μπορέσω και πω και εδώ το live chat. Για να δούμε. Κάτσε. Για να δούμε αν η Κάθριν Σόλος έχει live σήμερα. Λοιπόν. Ούτε στο TikTok κάτι... Κοίτα, στο TikTok δεν έχουμε πολλά άτομα. Λοιπόν, ωραία. Πώς χαμηλώνω εδώ, περίμενε λίγο. Ωραία. Λοιπόν, μπόρεσα και μπήκα στο chat μου. Ωραία. Ωραία, λοιπόν. Φαίνομαι και στο chat, φαίνομαι παντού, φαίνομαι στο TikTok, όλα καλά. Μπήκε στο chat. Γίνομαι μουσκεμα συνέχεια. Λοιπόν, αυτή είναι μια βλακεία και μισή. Θα μου φέρεις ένα καλαμάκι. Please. Όχι, τι έγινε. Άνοιξα το chat. Άνοιξα το chat μέσα από το κανάλι μου, χωρίς να έχω ανοίξει το live streaming. Το live streaming φαίνομαι. Λοιπόν. Οκ. Ωραία. Ο Παναγιώτης λέει sorry. Γιατί πράγμα? Μάλλον για αυτό. Ο Παναγιώτης είχε πολλά να πει. Το είχαμε συζητήσει. Ναι, έχει πολλά πράγματα. Λοιπόν, κάτσε να πω και εγώ 2-3 εμπειρίες. Αφού τα καλύψαμε όλα αυτά, θα πω 2 προσωπικές εμπειρίες. Η μία ήταν
Μόλις είχα γυρίσει από Σκωτία, είμαι μέσα στο μετρό, έχω μπει μέσα στο μετρό, έχει κάτσει, μπαίνω, κάθομαι. Στην επόμενη στάση, πριν τον Νέο Κόσμο, στο Σύνταγμα. Όχι στο Σύνταγμα, πριν τον Νέο Κόσμο, μια στάση. Είμαι εγώ στο Σύνταγμα και έρχομαι για σπίτι εδώ Δάφνη. Και μπαίνει το άτομο αυτό στο Νέο Κόσμο, συγγνώμη, γιατί μετά ήταν Αγιάννης, μετά Δάφνη. Λοιπόν, μπαίνει μέσα και κάθεται, ενώ υπήρχαν και άλλες θέσεις, και κάθεται απέναντι μου έτσι, όπως σας κοιτάω. Και με κοιτάει έτσι, στα μάτια. Παιδιά, δεν ανοίγω κλείναν τα μάτια, απλά κοίταζε έτσι. Έτσι. Τέτοιο μπλε δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου ποτέ. Τέτοιο άσπρο μαλλί δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου ποτέ. Παιδιά, ο άνθρωπος έφυγε. Μεγάλος ηλικία. 70. Και απλά με κοίταζε, παιδιά, μέσα στην ψυχή μου. Δεν είχα ξανανιώσει τέτοιο συναίσθημα ποτέ στη ζωή μου. Ποτέ. Μου ξεγίνωσε την ψυχή. Βαθιά, μέσα. Ούτε ανοιγόκλεινε τα μάτια του, απλά με κοίταζε. Διαπεραστικό ύφος. Ματιά. Δεν έβγαλε τα μάτια του από πάνω μου. Κατεβαίνει στην επόμενη στάση. Και ξαφνικά, δηλαδή με το που κατεβαίνει, τον παρακολουθούσα που με παρακολουθούσε, με κοίταζε, είχε γυρίσει το κεφάλι έτσι, και ήταν υβρίδιο. Δεν ήταν φυσικό έτσι όπως είχε γυρίσει, μόνο το κεφάλι. Γύρισε, με κοίταζε, και σαν να μην τον έλειπε κανένας άλλος, μόνο εγώ. Κατέβηκε και χάθηκε μέσα στο πλήθος, αλλά δεν χάθηκε περπατώντας, χάθηκε σαν να κάνει gliding. Σαν να είναι πάνω σε ένα σκύλο, έτσι. Δεν το έχω ξανανιώσει αυτό το πράγμα. Λοιπόν. Να σε ρωτήσω κάτι, κουνάς καθόλου το μικρόφωνο? Όχι. Γιατί? Γιατί λένε ότι μία χάνεται, μία βρίσκεται ο ήχος. Τώρα? Ναι, και 2-3 φορές μου κόλλει. Δεν ξέρω, παιδιά, μήπως δεν ακούγεται καθαρά, μήπως θέλει το σήμα μου. Όχι, παιδιά, δεν ξέρω αν ακούτε τώρα. Λοιπόν, το άλλο που έχω... Πού μένουμε στην Αγγελούπολη, Στέλιο? Ναι. Λοιπόν, στην Αγγελούπολη. Εκεί είχαν γίνει όλα τα γεγονότα σε αυτό το σπίτι. Όλα τα γεγονότα. Λοιπόν, και είμαι εγώ στο μπαλκόνι, είναι καλοκαιράκι, είμαστε μαζί με το Στέλιο, και βλέπουμε ξαφνικά ένα πράγμα, πώς είναι το Alien, που φαινόταν αόρατο και έβλεπες το γύρω-γύρω του. Λοιπόν, ένα μικρό πράγμα έτσι, με ουρά, σαν ερπετοειδή, να φεύγει από τον ένα θάμνο στον άλλο γάτα. Και κατεβαίνει ο Στέλιος, εγώ το είδαμε και το ίδιο πράγμα, ρε παιδί, σαν το Alien που εμφανιζόταν και εξεμφανιζόταν και έπαιρνε τη μορφή του άρωτου, αλλά φαινόταν το περίγραμμα, ένα τέτοιο πράγμα. Και φεύγει ο Στέλιος τρέχοντας κάτω, γιατί ήταν παιδική χαρά απέναντί μας, με 2 θάμνους μεγάλους, τεράστιους. Και φεύγει ο Στέλιος, εγώ φτάνω στο μπαλκόνι για να δω αν είναι σκύλος, γάτα, εκείνο κι άλλο. Και κατεβαίνει ο Στέλιος τρέχοντας και πάει στους θάμνους. Δεν κουνήθηκε τίποτα στους θάμνους. Δεν ήτανε τίποτα μέσα στους θάμνους. 2 άνθρωποι που είδαμε το ίδιο πράγμα. Λοιπόν. Τώρα για Fort Knox τα κλείσα. Σικ μου τα κλείσα όλα. Δεν κάθομαι να ψάξω τίποτα γιατί θα τα χάσω όλα. Θα χάσω οθόνες, θα χάσω τα πάντα. Αυτό, Εβίτα. Μπράβο, ρε Εβίτα. Έτσι τον είχα δει κι εγώ.
Λοιπόν, η κουμπάρα μου, αυτή που έχει βαφτίσει το μεγάλο μου το γιο, ε, είχαν πάει στο... Έλα, χωρίς το μυαλό. Ποιος είναι ο κλέφτης, ρε Στέλιο? Πολύ. Ποιο είναι αυτό? Ποιος έχει και τη σπηλιά? Ανταβέλη. Στη σπηλιά Ανταβέλη. Πριν κλειστεί από το ΝΑΤΟ η σπηλιά και βάλουν ε, αυτό το τείχος εκεί πέρα. Υπήρχε μια τρύπα, το οποίο μπορούσες να πας κάτω από τη σπηλιά και τα λοιπά. Και όπως ήταν εκεί πέρα, μαζί με τον άντρα, στον τότε άντρα της, και μια παρέα, και καθόντουσαν εκεί πέρα, βγήκαν 2 άτομα, 3 άτομα, με κουκούλες κανονικές, και λεμπία και κουκούλες, μέσα από αυτή την τρύπα, και 2 γκρίζοι. Και της λένε, τι θες εσύ εδώ? Και εξαφανιστήκανε η κουμπάρα με τους υπόλοιπους εχθρώνονται. Θα ήθελα να ακούσω τις εμπειρίες σας, παιδιά. Και το άλλο και στη Σκοπία που το είχα τραγουδίσει. Το έχεις αυτό το βίντεο? Δεν ξέρω αν το έχω σε αυτό το. Δεν πρέπει να το έχεις αυτό το κινητό. Θα ψάξω. Λοιπόν, ναι. Δεν πρέπει να είναι σε αυτό το κινητό. Τώρα μ' ακούτε, εντάξει? Μπράβο. Και πριν πάνε ότι υπήρχε και δεν υπήρχε από τη σπηλιά. Μπράβο, ρε Σικ. Λοιπόν, για το Fort Knox. Έπρεπε να το ψάξω, δεν το είχα ψάξει. Λοιπόν, ό,τι ερωτήσεις έχετε, μιλήσαμε για τα φυσικά, τα 7 7 close encounters UFO εξωγήινη σήμερα. Ό,τι άλλες ερωτήσεις, εδώ είμαστε. Κρυμμένα εξωγήινα αντικείμενα και τεχνολογία λόγω της εξαιρετικά αυστηρής ασφάλειας και της μυστικιστικότητας του χώρου. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι το Fort Knox δεν φυλάσσει μόνο χρυσό, αλλά και. Μπράβο, ρε Παναγιώτη. Αντικείμενα, artifacts, θεωρίες που αναφέρουν ότι η κυβέρνηση των ΗΠΑ κρύβει και βρήματα από τις συντηρήσεις του ΟΠΟΗ ακόμα από το. Μα νομίζω ότι το ανέφερα το Fort. Παιδιά, το ανέφερα το Fort Knox. Όχι. Σίγουρα. Αποκλείεται. Λοιπόν, αρχαία τεχνολογία με ακραία εκδοχή υποστηρίζει ότι οι αρχαίοι αστροναύτες Ancient Aliens είχαν αιμονή με το χρυσό και το Fort Knox ως μέρος ενός δικτύου. Ναι, και γι' αυτό και ήρθανε στη γη. Γιατί θέλανε το χρυσό. Τα ερπετοειδή, draconians, έτσι. Ήρθανε στη γη γιατί εξαφανίζονταν ο πλανήτης τους και θέλανε χρυσό για να διατηρήσουν τον πλανήτη και να διατηρήσουν τα σκάφη. Λοιπόν, η πλάκα είναι ότι έχω σβήσει και τις φωτογραφίες. Ναι. Ναι. Και έχω σβήσει και τα βιντεάκια. Μα, Αναστάση, δεν ξέρω, θα βρούμε. Ο αδερφός της ζωγραφιάς είχε πει ότι το δικαίρι κοιμήθηκε στην παραλία και σε χαράματα. Έχουν αναφερθεί πολλά ζωγραφιά το να βγαίνουν μέσα από τη θάλασσα. Σκάφη. Πάλι με χάνουνε στον ήχο. Ρε παιδιά, δεν ξέρω τι να κάνω, αλήθεια. Για πες.
Στην Αϊόβα το απόγευμα εκείνο που σε βγάζω έξω και σου λέω Κατερίνα δες το. Ναι. Αυτό και να γνωρίζω Ναι. που είχαμε μετρήσει γύρω στα 17-18. Είχαμε μετρήσει. Ναι, κάτι τέτοιο. Ναι, το θυμάμαι και αυτό. Δεν ξέρω αν με ακούτε, παιδιά, τώρα καλά ή καθαρά. Δεν ξέρω τι συμβαίνει σήμερα με τον ήχο. Τον ήχο έχασα όλο. Έχω χάσει όλο το YouTube. Δεν μπορώ να δω τίποτα. Τίποτα. Κοίτα, υπάρχει μια περίπτωση να στο κάνει τώρα στο live όταν μείνει. Μισό λεπτάκι. Αν το κλείσω, θα κάνω ένα πείραμα και θέλω να μου πείτε. Τώρα μ' ακούτε στο YouTube. Ακούγομαι, Στέλιο? Ναι. Ακούγομαι. Ακούγομαι. Άρα δεν παίζει αυτό το μικρόφωνο. Δεν το έχει συνδέσει αυτό το μικρόφωνο. Ναι, γιατί όταν πήγα να το βάλω, είναι συνδεμένο στο κομπιούτερ. Και όταν πήγα να το βάλω να παίξει μέσα από το YouTube, δεν το έπιασε καθόλου. Γι' αυτό και έχουμε τον ήχο έτσι. Οπότε παίρνει τον ήχο της κάμερας. Γι' αυτό και ακουγόμαστε έτσι. Εγώ το έκλεισα αυτό. Λοιπόν. Okay. Λοιπόν, έκλεισα αυτό. Δεν ξέρω πώς ακούγομαι τώρα. Κάνει κάποιος μικρό. Για πέρασμα Διάντολοφ, αν προλαβαίνεις. Δεν ξέρω αν το ανέφερε. Δεν είμαι σίγουρη. Ωραία. Μια χαρά ακούγουμε. Λοιπόν. Α, ξέρω τι είναι. Τι είναι? Έχεις βάλει πλυντήριο, μερικές φορές μπορεί να πιάνει τον ήχο του πλυντηρίου και να κάνει πτώση στον ήχο για να μην ακούγονται εξωτερικοί άλλοι παράγοντες και την ώρα εκείνη χάνεις τη φωνή σου. Μπορεί. Μπορεί και να είναι αυτό. Ο Στέλιος έκανε σαμποτάζ. Παναγιώτη, ξέρω. Ευχαριστούμε. Λοιπόν. Σκύλα σου θέλει να βγει έξω, Στέλιο. Λοιπόν, άρα υπάρχουν πολλές θεάσεις από UFOs. Και ξέρω ότι υπάρχουν και πάρα πολλές στην Κρήτη. Πάρα πολλές στην Κρήτη, όπου λέει υπάρχουν πολλές βάσεις ΝΑΤΟ. Και βέβαια η Ελλάδα είναι γεμάτη βάσεις, έτσι. Στέλιο λέει η Αναστασία, πήγαινε τη σκύλα να κατουρίσει. Άρα στο TikTok ακούω μια χαρά. Επιτάφ, ναι, στο YouTube υπάρχει το πρόβλημα. Πάντα από το YouTube ένα προβληματάκι θα το κάνει. Δεν μπορεί. Λοιπόν. Ωραία. Έρη μου, έχεις δει αρκετά πράγματα εσύ. Στο TikTok μια χαρά. Στο YouTube ακούγομαι διακεκομένα. Μάλλον φταίει το πλυντήριο. Ο Μάκης και εμένα έχουν πάρει και εμένα. Κοίτα, την ίδια ερώτηση έχω και εγώ, Μάκη. Αν έρθουν ποτέ, να έρθουν να με πάρουν και εμένα, ναι, θα την κάνουμε. Και για τα ίδια έχω ακούσει, Αναστασία. Πολλές θεάσεις. Πάρα πολλές θεάσεις. Και ο
Στέλιος είχε πιάσει. Αν μπορώ να τα βρω αυτά τα βίντεο, ο Στέλιος είχε πιάσει στη Σκωτία αρκετά. Ένα βράδυ που είχε πολύ άσχημες καιρικές συνθήκες. Ε, και στην Άιωβα, παιδιά. Πολλά στην Άιωβα. Όταν ήμασταν το 2022 και καθόμασταν τώρα στο site, δηλαδή στην επαρχία της Άιωβα, γιατί όχι ότι δεν είναι επαρχία και η Άιωβα από μόνη της, πολιτεία, αλλά ήμασταν στην επαρχία της επαρχίας. Στα conference που λέω εγώ. Λοιπόν, θυμάσαι τη βίντεο με πάνω. Πόσα. Γιατί εκεί και όχι εδώ. Μα και εδώ. Γιατί δεν έχουμε δει εδώ πολλά. Γιατί κάθεσαι σε ένα πλαίσιο να κοιτάς. Και στην Άιωβα γιατί το κάναμε. Γιατί καθόμασταν έξω και χαζεύαμε την νύχτα πάνω την ουρανή. Ναι, γιατί τα αστέρια εκεί πέρα είναι πιο λαμπερά τελικά. Ήταν όμως. Πολύ. Μια χαρά. Παιδιά, δεν έχω ξαναδεί τόσα αστέρια στη ζωή μου, αλήθεια. Στην πόλη. Ναι. Πάντως, πολλές θεάσεις, πολλός κόσμος έχει γίνει kidnapped, έχει γίνει απαγωγή. Έχω κάνει και interview. Δεν το έχω πρέπει να το έχω στο YouTube, στο κανάλι μου. Αλλά έχω κάποια έχω private. Κάποια βίντεο, το οποίο κάνω interview κάποια άτομα που είχαν εμπειρία απαγωγής από εξωγήινους. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν και στο TikTok τώρα και στο YouTube. Δεν ξέρω αν θα έχει μπει κανένας άλλος. Πολλές θεάσεις. Δεν ξέρω. Εμένα η θεωρία μου, αν με ρωτήσει κάποιος, ποια είναι η θεωρία σου. Τι είμαστε. Θεωρώ. Θα πεις τώρα θα μιλήσεις για τους Ανουνάκη. Ναι. Θεωρώ ότι είμαστε πειράματα. Είμαστε πειράματα. Είχα διαβάσει ότι είμαστε το 7ο πείραμα, η 7η γενιά. Γιατί βλέπετε πόσους κατακλυσμούς έχουν γίνει. Πόσες φορές έχει εξαφανιστεί η ανθρωπότητα από τη γη και ξανά από την αρχή. Ξεχνάτε, η γη είναι πόσα εκατομμύρια χρόνια, Στέλιο? Τι? Πόσα εκατομμύρια χρόνια είναι η γη? Ωραία. Θες να μου πεις τώρα ότι εποχή δεινοσαύρων δεν υπήρχαν οι άνθρωποι? Και για τους δεινοσαύρους, για την εποχή που το δεινοσαύρο. Δηλαδή? Ότι και καλά είναι δεν είναι παραμυθάκι και θα σου πω γιατί. Είχα κάνει σε μια κοπέλα στην Αυστραλία. Η κοπέλα αυτή είναι Πελίντα. Την ξέρετε, την έχω πει για την Πελίντα. Λοιπόν, η κοπέλα αυτή ήταν πολύ κοκέτα. Σε αυτή τη ζωή είναι πολύ κοκέτα. Δεν θέλει να χαλάσει το μαλλί της, το νύχι της, το βυζί. Έχει όλα στην εντέλεια, παιδιά, όλα. Αυστραλέζα. Λοιπόν, ο λόγος που κάναμε αναδρομή σε περασμένες ζωές είναι γιατί σε αυτή τη ζωή πάντα παραμένει μόνη της, χωρίς σχέση. Τι φταίει, τι ήταν. Πήγαμε πίσω στα συμβόλαια που είχε φτιάξει πριν κατέβει στη γη. Λοιπόν, και μία της ζωή ήταν εποχή δεινοσαύρων. Και της λέω, για να την τεστάρω. Η δεινόσαυρη, πρώτον είχε φρικάρει γιατί μου λέει, τα δόντια μου είναι μαυρισμένα, είναι στραβιά, το μαλλί μου λέει είναι έτσι, δεν έχω χτένα, πώς είμαι έτσι, και να κλαίει τώρα, να κλαίει με στην ύπνωση, κανονικότατα. Να μιλάει σε δικιά τους γλώσσα. Όχι αγγλικά, δικιά τους γλώσσα. Και της λέω, η δεινόσαυρη είναι εκεί.
Όχι, μου λέει, δεινόσαυροι είναι 3 μέρες μακριά από εμένα. Άρα δεν μου έλεγε βλακίες. Και μου έλεγε ότι οι γυναίκες φεύγανε να κάνουν χάτς και οι άντρες καθόντουσαν πίσω να μαγειρέψουν, να μαζέψουν, να κάνουν. Πού ήταν Δηλαδή, αυτή η φιλία μου? η Μπελίντα στα Αυστραλία. Όχι, η φιλή. Α, η φιλή. Η κοπέλα ξέρω ότι είναι χιτά. Λοιπόν, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, η γη είναι 45,5 δις ετών. Θες να μου πεις ότι αν πάρουμε ότι είμαστε η 7η γενιά από τον κατακλυσμό του Νόε μέχρι τώρα ή τον κατακλυσμό του Διευκολίωνα και της Πύρας. Έτσι, γιατί η ίδια εποχή ήταν αυτό. Πότε έγινε αυτό, αριθμητικά? Είμαστε η 7η γενιά από εκεί, καταγεγραμμένοι. Πιο πριν, οι άλλες γενιές, άρα μας φτιάχνουνε, μας τελειοποιούνε όπως θέλουν αυτοί, μας στέλνουνε και μετά αντίγεια. Γιατί κάνουν βλακίες. Όλοι οι άνθρωποι. Μπορώ. Ναι. Προσπαθήσω να την έχεις σε μια στάση. Όταν κάνεις, όταν μιλάς πολύ δυνατά, σου ρίχνει τον... Α, οκ. Λοιπόν, προηγούμενες ζωές έχουν όλοι οι άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι έχουν. Όλοι οι άνθρωποι έχουν ζωές. 45,5 δις. Λοιπόν, προηγούμενες ζωές θεωρώ ότι έχουν όλοι οι άνθρωποι. Πολύ δύσκολο να υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει προηγούμενες ζωές. Και αν είναι υβρίδιο. Κατασκευαστικό. Όλοι. Μπράβο. Ναι, κάνει διακοπές γιατί ανεβαίνει. Χάλια δουλειά έχουμε κάνει, Πούλα, σε αυτή τη ζωή. Σε αυτές τις ζωές έχουμε κάνει χάλια δουλειά. Άλλα να το πάνε για μπούμπα. Να είσαι καλά, Κατερίνα. Λοιπόν, άρα... Εγώ είχα δει μια ημερομηνία κάποτε. Το θυμάσαι? Την έχω πει αυτή την ημερομηνία. Το έτος. Το έτος είχα δει. Το έτος. Το έτος το θυμάμαι. Το έτος το έχω δει. Και σε ύπνωση το έχω δει. Μου δώσανε το έτος. Η Ιωάννα Κάβρε. Λοιπόν, καλησπέρα. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να με βρεις στα social media που έχω, στο Instagram, στο YouTube, στο Instagram, στο Facebook, στο TikTok, σαν Κάθριν Σορίλος. Αν βάλεις το όνομά μου Κάθριν Σορίλος, θα μου κατευθείαν. Λοιπόν, Εβίτα Ρετ, για την Αμερική τι θες να με ρωτήσεις, κορίτσι μου? Ή μάλλον τι με ρώτησες για την Αμερική? Για να δω, ό,τι πάω να δω. Ναι, Ραφαέλα μου, κάποια στιγμή θα φτιάξω ένα μικρό group μέσα στο Viber που να βάλω όλους εσάς τους moderators, το οποίο θα έχετε όλα τα links, θα τα πετάτε εδώ πέρα για να τα βρίσκει ο κόσμος. Έχεις κάποια ιδέα για το βιβλίο? Λοιπόν, ναι, το βιβλίο μου, παιδιά. Ναι, όχι μόνο για την Αμερική. Είχα δει για την Αμερική όπου θα γίνουν οι σεισμοί, στη Αμερική, από Καλιφόρνια, Σαν Φραντσίσκο, Φλόριντα,
θα βυθιστεί. Έχω δει τέτοια πράγματα. Έχω δει ότι ο άλλος τους κυριεύει εκεί πάνω στην Αμερική. Δεν είναι για πολύ. Ούτε μήνες. Ούτε για μήνες. Θα φύγει σαν τον JF. Έτσι. Ε, λοιπόν, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, για το βιβλίο μου, παιδιά. Το βιβλίο μου. Θα σβήσω γιατί κάτι ήρθε εδώ. Decline. Λοιπόν, για το βιβλίο μου. Το βιβλίο μου, παιδιά, υπάρχει στο Amazon. Λοιπόν, εδώ, στο YouTube, στο Facebook, στο TikTok, στο Instagram, πάνω εκεί που είναι το όνομά μου, θα βρείτε και τα links του βιβλίου. Σε όλα μου τα social media θα βρείτε τα links για το βιβλίο. Και επίσης και εδώ στο YouTube, από κάτω, εδώ στο YouTube, αν πάτε, θα δείτε τα links για το βιβλίο. Λοιπόν, πουλιέται μέσα από το Amazon, και το οποίο το αγοράζετε μέσα από τη Γερμανία και έρχεται είτε σε hard copy, είτε σε paperback. Δηλαδή το postage για να σας το στείλω είναι πάρα πολύ φτηνό, είναι κάπου στα 6-7 ευρώ. Πουλιέται το βιβλίο μέσω Amazon και επίσης θα βγει και στο e-book, θα βγει το ελληνικό στο βιβλίο.gr. Περιμένω να φύγει στην πλατφόρμα εκεί. Είναι έτοιμο, δεν το έχω ανεβάσει και περιμένω να φύγει εκεί. Ή μπορείτε να το παραγγείλετε από το D2T. Έχω βάλει το link παντού. Θα τα βρείτε παντού, δηλαδή και τα ελληνικά και τα αγγλικά. Καλησπέρα, πέρασμα σκιών. Καλησπέρα, τι κάνεις? Λοιπόν, όπου ψάξετε, σε οποιοδήποτε social media που έχω, θα βρείτε και τα links από το βιβλίο. Και αυτό το βιβλίο είναι fiction, έχει να κάνει με Ατλαντίδα, έχει να κάνει με άλλον πλανήτη, έχει να κάνει με τον κώδικα, το γενετικό κώδικα. Είναι και λίγο dark fantasy, ιστόρημα, αλλά και πολύ αλήθεια. Από ζωές δικές μου που έχω ανακαλύψει μέσω ύπνωσης και που έχω δει. Λοιπόν, κάποιος να ανατινάξει, λέει, το πλυντήριο. Δεν ξέρω τι σήμερα, Παναγιώτη, αλήθεια. Σήμερα δεν ξέρω, δηλαδή πήγανε λίγο χάλια όλα. Μήπως φέρω το λίγο πιο κοντά. Όλα χαλάει. Ναι, τώρα δεν ξέρω. Ναι, δεν ξέρω ποια κάμερα ακούγεται τώρα. Είναι η κάμερα από η κάμερα, το μικρόφωνο της κάμερας. Γι' αυτό και ακούγεται έτσι. Συγγνώμη. Συγγνώμη γι' αυτό. Δεν μπορώ να μπω τώρα. Αυτό είναι το άσχημο με το YouTube, ότι δεν μπορείς να πεις μετά να το ξαναφτιάξεις. Καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν. Παναγιώτη, δεν γίνεται. Έπρεπε να βάλω τα άσπρα να πληθούνε σήμερα. Για να πλύνω τα σκούρα αύριο. Λοιπόν, τη Δευτέρα, άρα τα βιβλία μου τα βρίσκετε τα ελληνικά και τα αγγλικά όπου θέλετε. Λοιπόν, άρα πάμε και έχουμε και λέμε. Τα βιβλία μας, το βιβλίο μου, αυτό το fiction που είναι, που λέγεται το βιβλίο της σιωπής, η ανάδυση της ειρήνης. The Book of Silence, The Emergence of Memory, λέγεται στα αγγλικά. Θα το βρείτε σε όλες τις πλατφόρμες μου. Μην το παραγγείλετε.
Και σε e-book και σε paperback και σε hard copy. Λοιπόν, τι... Από τα βιβλία. Μπορώ να το κάνω επί τόπου, περίμενε. Μπορώ να το κάνω επί τόπου. Θα το ανεβάσω εδώ, μετά έχει ο κόσμος. Στο λεπτάκι. Πάμε εδώ. Τακ, τακ. Πού είναι? Δεν ξέρω να το κάνω καρφίτσωμα. Να μου φέρεις λίγες καρφίτσες, να το κάνω καρφίτσωμα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Νομίζω πρέπει να είναι εδώ, δεν είμαι σίγουρη. Λοιπόν. Ωραία. Control. Πόσες... Μείον 185. Περίμενε λίγο. Κάτσε. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, κάμε πάλι τώρα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εμείς ευχαριστούμε, Σικ μου, αλήθεια, που κάθεστε και μας ακούτε έστω και έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Είναι το άλλο. Λοιπόν, άκου τι θα πάρω από το τέμου, γιατί δεν γίνεται. Θα πάρω αυτό το μικρό το βίσμα που έχει όλα τα USB. Σε ευχαριστώ, Αντωνία μου. Σε ευχαριστώ, Αντωνία μου. Αλήθεια. Λοιπόν, θα πάρω αυτό το βίσμα, Βεράκο, αυτό που μπαίνει εδώ στο λάπτοπ, που έχει και άλλα USB, για να βάζω όλα τα USB. Γιατί εγώ παιδεύομαι τώρα εκεί χωρίς πόδι. Θα παίζει. Δεν θα σε ρωτήσω. Δεν θα σε ρωτήσω. Να σε ρωτήσω κάτι στο Νίκο. Ποιο Νίκο? Που λέει καλησπέρα, λέει, η διαδικασία της ύπνωσης είναι ασφαλής από τα κασκάρια. Περίμενε λίγο. Στην Αντωνία που είπε το κορίτσι μας για τα βιβλία μου, ναι. Να τα links για τα βιβλία. Λοιπόν, τελείωσε το πλυντήριο. Παναγιώτη, τελείωσε το πλυντήριο. Τον κύριο Βιολέτη. Καλησπέρα σας, κύριε Γιώργο. Καλησπέρα σας. Αντωνία μου, σε ευχαριστώ πολύ. Είπα να το χτίσω στο φυσικό του, αν και θα βγει το γκρι τώρα. Έρχεται. Λοιπόν, καλώς τον κύριο Βιολέτη. Τι ρώτησε το παιδί από το TikTok? Αν είναι ασφαλές στο... Η ύπνωση. Η ύπνωση, ναι, και λοιπόν έχεις πρόσβαση στα κασκάρια. Και βέβαια. Μα γι' αυτό είναι η ύπνωση. Για πρόσβαση στα βασικά αρχεία. Δεν είμαι υπνοτιστής, εγώ είμαι υπνοθεραπευτής. Ασχολιόμαστε στη θεραπεία μέσω της ύπνωσης. Δηλαδή, το δίπλωμα που παίρνουμε εμείς σαν υπνοθεραπευτές είναι από
Εγώ το δικό μου το έχω από την Αυστραλία και έχει να κάνει με αυτούς που συνεργάζονται με γιατρούς, με ψυχιατρούς και ψυχολόγους. Δηλαδή, η υποθεραπεία, η ιατρική υποθεραπεία στο εξωτερικό, δεν ξέρω για Ελλάδα, αλλά στο εξωτερικό είναι αγνωρισμένη. Παράξενε ταξιδιάτε, ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την πληροφορία. Αν και δεν τα εμπιστεύομαι αυτά, μωρέ, τα πολλά, αλλά θα το κάνω. Λοιπόν, ο Νικόλαος, ο Αστραπόγιανος τον λέω εγώ, ο Νίκος ο Αστραπόγιανος, ο Αγγελογιαννάκης, είναι το παιδί που μου κάνει όλα τα μοντάζ και την επιμέλεια στα βίντεο και έχει βγάλει τα μάτια του με τη γυναίκα του εδώ πέρα, του Βούλα, με Καρδούλα. Και τα παιδιά έχουν και 2 δίδυμα και ασχολούνται και φτιάχνουν τα βίντεο που αναβάζω, τα βίντεο για τις έρευνες. Ναι. Έχουν και οι 2. Έχουν και οι 2 δίδυμα. Σίγουρα. Ναι. Λοιπόν. Ωραία. Δεν βλέπω πολλά στο TikTok. Βλέπω την Αντωνία τώρα που γράφει. Αντωνία, μου σε ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε λίγο να το πάμε. Είπαμε για τα βιβλία μου και είπαμε αυτό είναι fiction. Και έρχεται ένα non-fiction που δεν είναι μυθιστόρημα. Είναι αυτοβιογραφία πάνω στο παραφυσικό, ό,τι έχω περάσει, ό,τι έχω βιώσει, όλες σε ιστορίες όμως. Δεν θα είναι έπαθα αυτό, έπαθα εκείνο. Θα είναι σε ιστορίες, ιστορίας βιώματος. Και έχω ήδη ξεκινήσει και αυτό θα είναι πολύ μεγάλο. Γιατί μιλάμε ότι είναι για μια ηλικία από 11 χρονών που βίωσα τα πρώτα, μέχρι τώρα που είμαι 54 και έχω φτάσει ακόμα στην ηλικία των 15. Είμαι ακόμα. Αυτό θα αργήσει. Το άλλο. Θα βλέπετε κάθε Παρασκευή. Επίσης, αυτό που δεν πρόλαβα να πω, όσοι μπήκατε, έχει ανοίξει στο YouTube τώρα το membership. Όποιος θέλει να γίνει member μπορεί να γίνει. Αυτό δεν αλλάζει κάτι. Δεν αλλάζει ότι δεν μπορείτε να γράψετε, δεν μπορεί να κάνετε αυτό. Όποιος θέλει να κάνει join σαν subscription, το κάνει. Υπάρχει σαν επιλογή. Είναι πιο πολύ... Δηλαδή, πώς το λένε, πες μου τη λέξη, που έχει κόλλησει στο μυαλό μου. Νίκο, βοήθα λίγο. Αστραπόγιανε. Τι λέξη είπα εγώ το μεσημέρι. Λοιπόν, έχουν ενεργοποιηθεί και δηλαδή είναι και τα super chat μέσα και τα λοιπά. Υπάρχουν αυτά. Στήριξη. Μπράβο, ρε ζωγραφιά. Μπράβο, ρε ζωγραφιά. Είναι για τη στήριξη. Δεν αλλάζει κάτι. Δηλαδή, αν κάνετε join, δεν κάνετε. Δεν αλλάζει κάτι. Μπαίνετε, βλέπετε, κάνετε, στο YouTube. Ό,τι θέλετε. Απλά είναι για στήριξη του καναλιού. Όποιος θέλει, όποιος δεν θέλει, δεν τρέχει τίποτα. Απλά είναι κάτι που το βάζει το YouTube. Λοιπόν, άρα έχουμε αυτό το κομμάτι, έχει γίνει. Και το άλλο είναι ότι κάθε Παρασκευή θα βλέπετε εκπομπές. Και κάθε Δευτέρα, καλώς ερχόντων των πραγμάτων, θα ανεβαίνουν και έρευνες. Αν όχι κάθε Δευτέρα, κάθε δεύτερη Δευτέρα. Δηλαδή, αυτή τη Δευτέρα που μας έρχεται, μπαίνει και το τελευταίο, να το πούμε, Liminal Files, που ήταν στη Θεσσαλονίκη, που είναι η Οδός Πέτρας.
Και μετά τη μεθεπόμενη Δευτέρα βγαίνει επεισόδιο έρευνα. Και εκεί έχει κάτσει ο Νίκος, ο Νικολάκης εδώ πέρα, ο Αγγελογιαννάκης, μαζί με τη Βουλίτσα και έχουν βγάλει τα μάτια. Να φτιάξουμε τα επεισόδια. Επίσης, σε όλα τα επεισόδια που βλέπετε από εδώ και πέρα, μουσική και στίχοι είναι δική. Δεν θα είναι από YouTube και τέτοια. Στίχος και μουσική είναι από μένα. Γεια σου, ρε Μαρία. Σικ μου θα σου έρθουμε. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αχ, αν γράφουν κόσμο στο TikTok, δεν έχω δει τίποτα γιατί δεν βλέπω. Είδα κάποια μηνύματα της Αντωνίας μας. Είδα λίγο το πέρασμα σκιών που έγραψε κάτι. Αν γράφετε κάτι στο TikTok, χίλια συγγνώμη, δεν τα έχω δει τα μηνύματα γιατί πρέπει να κάνω έτσι για να τα δω, γιατί κρύβεται το κινητό πίσω από το λάπτοπ. Αυτά, παιδιά μου. Ο Βιολέτης λέει ότι θέλει αφιέρωση στο βιβλίο. Βεβαίως. Μόλις αυτό θα έρθει να το υπογράψω. Παρανόρμα, Ντίνο μου, ελπίζω να είσαι καλά. Ο Γεράγκος πάντα φταίει, Βιολέτη, να το ξέρεις. Πού είναι η γυναίκα σου, Βιολέτη? Γιατί πού είναι αυτή? Δεν πειράζει. Να είναι καλά η ζωγραφιά. Έγραψε τη λέξη. Αν περίμενα από σένα, Αστραπόγιανε. Η Φημονό η Εύα λέει ωραίο background και τα σχετικά. Πού είναι? Το τέλος μας πει ότι η Γερμανία. Κάποια στιγμή θα έρθουμε και Γερμανία. Λοιπόν, η Εύα είναι η Κάτς. Που ήταν από παλιά, από το Yahoo. Ναι. Ευάκι μου. Είναι και η Μαρία εδώ. Δεν βλέπω, είμαι και κοντή και πρέπει να κάνω έτσι για να δω μες στο TikTok. Βρεμπούθο κατέβασε λίγο την οθόνη. Ποια οθόνη? Τώρα βλέπω. Ναι, αλλά φαίνεται η οθόνη. Όχι, λάθος την κατέβασα. Έτσι να την κατεβάσω, έτσι. Λοιπόν, η στροφοψινέν. Με κοροϊδεύεις, Περάγκο? Με κοροϊδεύεις. Το βλέπω. Είναι ανώνυμο, γεια σου, Να κάνω παρουσίαση του βιβλίου σε βιβλιοπωλείο. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά θα το κάνω και αυτό. Dark Fly, Κατερίνα να έρθει να πλακώσω. Dark Fly να έρθεις. Ο Dark Fly. Ναι. Ο Άγγελος. Κόσμο Άγγελος. Ρε Άγγελε. Συνάδελφος. Να έρθεις εδώ δίπλα είμαστε. Πετάξου. Πετάξου. Το ξέρω. Ο Άγγελος από την Κρύα Άσφαλτο. Λοιπόν, την άλλη εβδομάδα, παιδιά, πείτε μου κανένα θέμα, τι θέλετε να συζητήσουμε. Έχω κρατήσει ένα θέμα από το ΣΥΚ. Αλλά να σου πω κάτι, έχουμε κι άλλα. Έχουμε αφήσει κι άλλα θέματα στο βράδυ. Η Μαρία Πάντου λέει, αν έρθει σε Αγρίνιο, μπορώ να κανονίσω την παρουσίαση. Λοιπόν, θα το δούμε, Μαριό μου, άμα είναι να έρθω να κανονίσω παρουσίαση για τα βιβλία. Λοιπόν. Κατερίνα, άλλη ερώτηση για χαλαζίες. Τι πιστεύεις? Το καλοκαίρι μάζεψα αρκετά στη θάλασσα γιατί μου κίνησαν την προσοχή. Ο χαλαζίας είναι ο ενισχυτής. Είναι ο ενισχυτής για τα πάντα, ο ενισχυτής για το οτιδήποτε. Το χρησιμοποιείς σαν amplifier σαν ενισχυτή με άλλες πέτρες. Το χρησιμοποιείς σαν ενισχυτή για να κλείσεις πύλες. Το χρησιμοποιείς σαν ενισχυτή να κλείσεις πύλη από καθρέφτη. Δηλαδή,
Παραδείγματος χάρη, αν το σπίτι σου έχει ένα αρνητικό vibe, έτσι. Λοιπόν, και θέλεις λίγο να ηρεμήσουν λίγο τα πράγματα μέσα στο σπίτι σου. Θα βάλεις από αυτά που και με το κεράκι, με τα λαδάκια. Μπορείς να βάλεις μέσα σε λαδάκια 5 σταγόνες δεντρολίβανο. Το δεντρολίβανο είναι και αυτό μεγάλος κριτής στο να απορροφήσει την αρνητικότητα. Δεντρολίβανο και όχι κόκκινο, δεντρολίβανο και το άλλο είναι και λεβάντα για να ηρεμήσουν τα πνεύματα, η ενέργεια δηλαδή, αυτό εννοώ στα πνεύματα, όχι πνεύματα ψυχών, τα πνεύματα και ενέργεια να ηρεμεί μέσα στο χώρο. Λοιπόν, να βάλεις 5 σταγόνες λεβάντα, 5 σταγόνες από δεντρολίβανο, να βάλεις μπροστά από αυτό το κυροπή που καίνε το λαδάκι, το κερί, να βάλεις έναν άσπρο χαλαζία και όλη αυτή η ενέργεια εισηγείται σε όλο το χώρο. Αυτό έχει μαζέψει από παραπία. Να πάει να το τσεκάρει, γιατί μπορεί να μπερδεύονται, μοιάζουν πάρα πολύ. Με το Όχι, ο άσπρος χαλαζίας δεν έχει καμία σχέση με πέτρο μαρμάρο. Τι λες? Το μάρμαρο είναι άσπρο. Ναι. Ο χαλαζίας είναι διάφανος. Ναι. Και Ναι. Χαλαζίας, με πάρει σε παραλία. Δεν έχω ακούσει κάτι, δεν ξέρω. Δεν το ξέρω, Στέλιο. Μπορεί να το έχει πει το παιδί, να μην το... Πάει να το τσεκάρει, μπορεί να είναι και μάλλον. Είναι καθαρός. Χαλαζίας διαπερνάει το φως κανονικά. Βρήκα επίσης και αμέθιστο μικρό. Ορίστε. Δεν μου λες μέσα είναι σε κάποιο σημείο, Ιωάννα μου, παραλίας, δηλαδή έξω από το νερό, σε κάποιο... Πώς το βρήκες εκεί πέρα? Μήπως έχει σπασμένο γυαλί, το οποίο απλά είναι φαγωμένο από τα λάθη και μπερδεύει. Το σπασμένο γυαλί συνήθως είναι πράσινο, γίνεται πράσινο ή άσπρο. Ναι. Αλλά είναι εύκολο, άμα πάει σε ένα οποιοδήποτε κατάστημα το οποίο έχει κρυστάλλους ή ασχολείται τέλος πάντων με τη... Στην Εύβοια, στην ακτή. Όχι, Στέλιο, θα σας το στείλω στο Messenger. Το στείλει η κοπέλα να δούμε τις φωτογραφίες. Να δεις ναι, σε φωτογραφίες. Ναι, να δεις ότι αν είναι... Άρα, την Δευτέρα μας έρχεται ο οδός Πέτρας, η Liminal Falls, ένα μικρό θα είναι. Και μετά, την άλλη Δευτέρα έρχεται έρευνα. Παιδιά, μην με κάνετε invite να μπαίνω μέσα από το TikTok σε παράθυρο ή να μπαίνετε σε παράθυρο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι live. Αυτά. Λοιπόν. Ωραία πήγε και το live σήμερα. Η μαύρη πέτρα θα βγει Ραφαήλ τη Δευτέρα. Δεν ακούς κιόλας. Δευτέρα, κοπελιά, Δευτέρα. Αυτή τη Δευτέρα έρχεται. Η μεθεπόμενη έρχεται έρευνα. Έρευνα Βεράγκος, Σωρίλου, Νικολάκης και εγώ με Καρδούλα. Εντάξει, δεν θα είναι οι έρευνες που έχετε συνηθίσει, γιατί δεν έχουμε ούτε πολλά βιβλία, δεν έχουμε καλό φωτισμό, σας προετοιάζω από τώρα. Οι κάμερες που χρησιμοποίησαμε ήταν όλες από κινητό, αλλά θα δείτε
είναι η Καταρίνα. Ναι, σήμερα, Μάκη μου, ήμουνα πάνω στη σκαλωσιά, καθάριζα τους τοίχους, κατέβηκα από τη σκαλωσιά, πήγα να πάρω τη μικρή, να κάνω, να ράνω. Σπύρο, εδώ είσαι. Ναι, μπράβο Βούλα. Το σκοτάδι που πραγματικά επικρατεί. Όντως. Όντως. Σε αυτό έχει δίκιο, παιδιά. Είναι το σκοτάδι που πραγματικά επικρατεί σε μια έρευνα. Χωρίς όλα αυτά τα φώτα και τα night visions και έτσι. Σκοτάδι, έρευνα, με λίγο φωτισμό στο απόλυτο σκοτάδι. Αυτό ήταν η Ζώρα, παιδιά, που ακούστηκε. Αουμ. Λοιπόν, σε λίγο θα κλείσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ, που παρακολουθήσατε την εκπομπή και στο TikTok και στο YouTube. Μιλήσαμε για τις στενές επαφές των 7 επιπέδων, τα 7 close encounters, για UFOs, εξωγήινοι και το τι γίνεται παγκόσμια. Την άλλη εβδομάδα, τι θέμα θα Έχουμε βάλει τα θέματα. Ναι. Να συμπληρώσω και αυτό το σημερινό του ΣΥΚ και να δούμε. Όταν δεν θυμάμαι καν τι είναι να κάνουμε. Ωραία. Okay. Ωραία. Άρα Δευτέρα έρχεται Liminal Files, εκπομπή Μαύρη Πέτρα. Την επόμενη Δευτέρα έρχεται επεισόδιο. Κάθε Παρασκευή θα μιλάμε live εκπομπή εδώ πέρα. Αυτά. Βιβλία. Αυτά έχουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Σας φιλώ γλυκά. Θα λέμε επίσης, όχι αυτή τη Δευτέρα που θα βγει η εκπομπή, που θα βγει το Liminal Files, η εκπομπή Μαύρη Πέτρα, που θα βγει το επεισόδιο στο Liminal Files. Το Liminal Files, για να εξηγήσω στους ανθρώπους στο TikTok και στο YouTube, το Liminal Files είναι όπως είναι τα Urban. Όταν θα πηγαίνω για κάποιο Urban και τα λοιπά, θα μπαίνει επεισόδιο στο Liminal Files. Όταν θα κάνουμε η έρευνα τις Δευτέρες σε live πρεμιέρα. Δηλαδή, αυτή τη Δευτέρα θα μπει το επεισόδιο την άλλη Δευτέρα που θα μπει το επεισόδιο με την έρευνα, live πρεμιέρα. Λοιπόν, από το TikTok πρώτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο και τα λέμε την άλλη Παρασκευή. Τσίχλιτσα, Μαρία, ακόμα. Να σου πω, Μαρία, έχω θέμα με τον ήχη. Λοιπόν, πρέπει να έρθω να τα πούμε εμείς οι δύο. Φιλάκια πολλά. Λοιπόν, έκλεισε και το TikTok. Παιδιά μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και στο YouTube. Να είστε καλά. Και τα λέμε next week, same time, same place. Εντάξει. Τι όχι, μωρή Μαρία. Όλο όχι και όχι. Είπαμε next week, Friday, same place, same time. Δεύτερα επεισοδιάκι και φύγαμε.
Να πάτε να περάσετε καλά, ό,τι και αν κάνετε. Έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο και τα λέμε. Μην ξεχνάτε like, subscribe, όλα αυτά. Φιλάκια πολλά. Κάτσε να δω πώς θα το κλείσω εγώ αυτό τώρα. Λοιπόν, Από την πρίζα. από τη βρύσα θα το κλείσω. Α, για να δούμε τώρα. Λοιπόν, πάμε. Ναι, αλλά αλλαγές λέει που έχω κάνει. Αχ, για περίμενε. Λοιπόν,